Λοιπόν, δεν θέλω να σας ταλαιπωρήσω περισσότερο. Αναλαμβάνει το συντονισμό το μέλος της τάσης και αγαπητός φίλος, λοιπόν, ο Κώστας ο Παπαδόπουλος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Στο ερώτημα με ποια αφορμή διοργανώνουμε εκδήλωση για τη μικρασιατική εκστρατεία και καταστροφή, η εύκολη απάντηση είναι η χρονολογική σήμανση της επετείου 100 χρόνια από την καταστροφή της Σμύρνης. Καταλαβαίνουμε όμως όλοι, από τους πλέον φιλίστορες μέχρι τους ιστορικά αδαείς, ότι η μόχλευση αυτού του θέματος παραμένει πάντα πολύ ελκυστική και γεμάτη προκλήσεις ανεξαρτήτως επετείου. Προκλήσεις ενδιαφέρουσες, καθώς επιχειρούμε να ερευνήσουμε και να αποτιμήσουμε ένα από τα πιο επιδραστικά γεγονότα που καθόρισαν τη διαμόρφωση αυτού του τόπου στη διάρκεια του ταραγμένου 20ου αιώνα. Η σύνθεση αυτού του πάνελ με τρεις εξαίρετους ιστορικούς εγγυάται γι' αυτό. Εισαγωγικά και επιγραμματικά, ως ο μόνος σε αυτό το τραπέζι που δεν ανήκω στην επιστημονική κοινότητα των ιστορικών, θα ήθελα να επισημάνω με βάση την ας πούμε μέση λαϊκή αντίληψη το ιστορικό πλαίσιο της εποχής και να θέσω κάποια ερωτήματα για τα γεγονότα και την ερμηνεία τους. Όταν το 1919 ο ελληνικός στρατός αποβιβαζόταν στη Σμύρνη, συμπληρώνονταν ήδη 10 χρόνια ενός απίστευτα πυκνού ιστορικού κύκλου. Μέσα σε 10 χρόνια, για φανταστείτε όσο απέχουμε εμείς σήμερα, το 2012, φαίνεται σαν χθες. Μέσα σε 10 χρόνια λοιπόν εκτυλίχθηκαν στην Ελλάδα και την ευρύτερη περιοχή γεγονότα που άφησαν το καθοριστικό αποτύπωμά τους στην εξέλιξη της σύγχρονης ιστορίας μας και επηρέασαν ασφαλώς όσα ακολούθησαν και στη Μικρά Ασία από το 1919 έως το 1922. Μέσα σε μια δεκαετία πρόλαβαν να συμβούν η ανάδειξη του ελληνικού στρατού ως διακριτού πόλου και εσωτερικής εξουσίας με το Βουδί και το στρατιωτικό σύνδεσμο, η άφηξη του Βενιζέλου στην Αθήνα και την κεντρική πολιτική σκηνή, η συμμετοχή της χώρας στους Βαλκανικούς πολέμους του 12-13, η ενσωμάτωση του μεγαλύτερου μέρους της Ηπείρου, της Μακεδονίας με τα Γιάννια και Θεσσαλονίκη στον εθνικό κορμό, όπως επίσης της Κρήτης και των νησιών του Βορείου Αιγαίου, η συμμετοχή της Ελλάδας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, με πρωτοφανή διχασμό με τις πράγματι σκληρή εμφυλιακή διαμάχη για την επιλογή συμμαχικού στρατοπέδου, η δημιουργία δύο ταυτόχρονων κυβερνήσεων στη χώρα σε Θεσσαλονίκη και Αθήνα, το ξέσπασμα και η επικράτηση της Οκτωβριανής Επανάστασης του 17 στη Ρωσία, που συνδυασμένη με το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου ανέπτυξε νέους ποιοτικούς συσχετισμούς στα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων στην περιοχή. Τα μείζωνα γεγονότα στην Ελλάδα τα διέτρεχε ένας θεμελιακός ιδεολογικός μοχλός που συνέβαλε τα μέγιστα στην παραγωγή τους. Η μεγάλη ιδέα. Η αντίληψη του εθνικού αλυτρωτισμού, ότι έπρεπε δηλαδή όλοι οι ελληνικοί πληθυσμοί να ενσωματωθούν σε μια ενιαία κρατική οντότητα ή επί το πολύ φαντασιακότερον ότι η οντότητα αυτή έπρεπε να απλωθεί στα όρια της πάλε ποτέ βυζαντινής αυτοκρατορίας. Μια ιδέα ούτε πρωτότυπη ούτε μόνο ελληνική, που στα καθημάς ξεκίνησε πολύ νωρίς από τα πρώτα χρόνια ύπαρξης του ελληνικού κράτους και κάποιες φορές που επιχειρήθηκε να υλοποιηθεί εν μέρει έστω, έφερε δεινά και καταστροφές όπως το 1897. Αλήθεια είναι ότι στην περίοδο που εξετάζουμε, στη δεύτερη δεκαετία του 20ου αιώνα, φύσηξε ούριος άνεμος στα πανιά αυτής της ιδέας, η Ελλάδα διπλασιάστηκε. Αλλά η απόσταση του Θριάμβου και της Σίτας, κακά τα ψέματα, αποδείχθηκε πολύ κοντινή, υποκείπτοντας μεταξύ άλλων και στους ραγδαία μεταβαλλόμενους διεθνείς συσχετισμούς. Έτσι λοιπόν, η αμετροεπής ακρεφνή ταγή αυτής της ιδέας χρεώθηκαν, όπως ήταν αναμενόμενα, και την καταστροφή και άφησαν για μας να αναζητούμε απαντήσεις σε μείζωνα ερωτήματα σε ένα debate που κρατάει έναν αιώνα τώρα περίπου. Ήταν τυχοδιοκτισμός και εθνικιστική φαντασίωση η μεγάλη ιδέα στη Μικρά Ασία, ενώ λίγα χρόνια πριν στην Ήπειρο και Μακεδονία οι αντίστοιχες κινήσεις του ελληνικού στρατού ήταν αναγκαίες ως εθνικοαπελευθερωτικές. Ποια είναι η διαφορά τους? Στην προετοιμασία, στην ορθή εκτίμηση των διεθνών συγκεντρισμών δύναμης, στα εδαφικά όρια που μπορούσε να διεκδικήσει μεγάλη ιδέα,
στη δημογραφική σύνθεση των εδαφών όπου έλαβαν χώρες οι στρατιωτικές επιχειρήσεις, στη λαϊκή υποστήριξη που είχαν, ή τελικά κρίθηκαν απλά εκ του αποτελέσματος, επιβεβλημένες εις μεν ως νικηφόρες και τυχοδιοκτικοί οι άλλοι ως καταστροφικοί? Ήταν ο Βενιζέλος αυτός ο μέτρης της στρατηγικής και της τακτικής, επιμερών του οποίου αποβιβάστηκε ο ελληνικός στρατός στη Μικρά Ασία, αποφασισμένος για μόνιμη εδαφική κτήση εκεί? Με ποια χρονικά και τοπικά όρια? Μέχρι πότε εκτιμούσε ότι οι σύμμαχοι της Αντάρ θα στήριζαν μια τόσο απλωμένη Ελλάδα στην καρδιά της καταρρέουσας Οθωμανικής Αυτοκρατορίας? Θα εκτιμούσε εν τέλει ορθά την αυξανόμενη δυναμική των νεότουρκων? Θα αποτολμούσε, αν ήταν ακόμη στα πράγματα, να υποστηρίξει η επέλαση του ελληνικού στρατού μέχρι λίγο έξω από την Άγκυρα? Αυτοί που διαχειρίστηκαν τη συνέχεια της εκστρατείας που οδήγησε στην καταστροφή, βασιλείς, φιλοβασιλική πολιτική και στρατιωτική ηγεσία, ήταν απλά αφελείς, ιδεολειπτικά εθνικιστές, τραγικά υποδέστες των περιστάσεων, ή κάποιοι από αυτούς πρακτόρευαν και συμφέροντα ξένων δυνάμεων? Ήταν ένοχοι έξι που εκτελέστηκαν μετά τη γνωστή δίκη, ή θύματα δικαστικής δολοφονίας σε εισαγωγικά, όπως θεωρεί πλέον ο mainstream ιστορικός αναθεωρητισμός, αναθαρρυμένος από την πιο γκροτέσκα ελληνική δικαστική απόφαση της σύγχρονης ιστορίας μας, αυτή του Αριού Πάγου που το 2010, ναι το 2010, αναψηλάφισε τη δίκη των 6 και έπαυσε μετά από έναν αιώνα περίπου την ποινική δίωξη των καταδικαστέντων και εκτελεσθέντων. Αυτά τα λίγα, αλλά και πολλά άλλα μαζί μας απασχολούν μέχρι σήμερα. Και θα μας απασχολούσε ακόμα πιο καταθλιπτικά η έννοια της καταστροφής και της προσφυγιάς, ένα τεράστιο δυνηρό κεφάλαιο για τους ανθρώπους και των δύο πλευρών, που δημιουργήθηκε με τις βίαιες αρχικά ή συμφωνημένες λίγο μετά μετακινήσεις των πληθυσμών, αν και δικαιωνόταν ο στίχος του εθνικού μας ποιητή, το χάσμα του σεισμού ευθύς σε γιόμις άνθη, αν δεν ζούσαμε αυτό το κοινωνικό και πολιτιστικό θαύμα που δημιούργησαν οι πρόσφυγες στη νέα τους πατρίδα, κόντρα στις αντικσότητες της όχι πάντα φιλικής και σε κάθε περίπτωση φτωχικής υποδοχής τους, με τον αγώνα και την αγωνία τους για μια καλύτερη ζωή. Έκαναν την Ελλάδα όχι μόνο πολυπληθέστερη, διπλασιάζοντας σχεδόν τον πληθυσμό της, αλλά πλουσιότερη σε τομείς που δεν μετρούνται από τη στατιστική των γεννήσεων και της οικονομίας. Με το σπουδαίο αποτύπωμά τους στους κοινωνικούς και πολιτικούς αγώνες, στα γράμματα, στις τέχνες, στη μουσική, στον αθλητισμό, στη γαστρονομία ακόμη, άλλαξαν σημαντικά προς το καλύτερο τη χώρα μας με την επιρροή που άσκησαν. Οι μαρτυρίες τους για τους τόπους που άφησαν και για όσα έζησαν τις τραγικές ημέρες του 1922 έχουν αποτελέσει πολύτιμο υλικό για την ιστορική έρευνα. Γι' αυτό είναι η ώρα να δοθεί ο λόγος στους ιστορικούς. Τάσο Κωστόπουλος έρευνα. Ευχαριστώ πολύ τους οργανωτές για αυτή την τιμητική πρόσκληση. Ακούγεται? Τώρα? Ναι. Λοιπόν, και όλους εσάς που έχετε έρθει και μας θυμάται την γνώση σας. Κάνοντας τον απολογισμό της μικρασιατικής εκστρατείας και καταστροφής, αυτό που κυριαρχεί είναι η εικόνα της ανθρώπινης τραγωδίας που υποδηλώνει και η ίδια η λέξη καταστροφή. Εκατοντάδες χιλιάδες νεκροί, αν συνυπολογίσουν και την προηγούμενη περίοδο βέβαια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου από όλες τις πλευρές, και στρατιωτικοί και άμαχοι, κυρίως αυτή η δεύτερη. Η επίσημη απολογισμό του ελληνικού στρατού είναι 25.000 νεκροί, 18.000 αγνοούμενοι, δηλαδή επίσης νεκροί, που απλώς δεν καταγράφηκαν ως θύματα γιατί χάθηκαν κυρίως στη φάση της υποχώρησης και της διάλυσης, και πάνω από 50.000 τραυματίες, πολλοί από τους οποίους ήταν βέβαια ανάπηροι. Οι αντίστοιχοι τουρκικοί αριθμοί δεν τους αποκόψουν και δύσκολο να υπολογιστούν, γιατί αντίθετα με τον ελληνικό στρατό που είναι στρατός οργανωμένος, εκεί έχουμε μια ανάπτυξη αντάρτικη που εξελίσσεται σε μελλοντικό στρατό στην πορεία. Οπότε είναι πολύ πιο δύσκολο να υπολογιστούν τα θύματα τα πολεμικά μάχημα. Οι άμαχοι είναι ανάλογα σε εκατοντάδες χιλιάδες και από την πλευρά και από την άλλη. Ξέρουμε τους ελληνικούς αριθμούς κυρίως. Στην πλευρά των Τούρκων έχουμε τον υπολογισμό του Αλέξανδρου Πάλι, που είναι ο βασικός στατιστικολόγος, θα λέγαμε, των πληθυσμιακών μετακίνησης της εποχής, που το 1936 έκανε λόγο για περίπου 600.000 Τουρκομουσουλμάνους νεκρούς στην περιοχή από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά στη Δυτική Μικρασία. Ένας Αμερικανός δημογράφος, σαφώς φιλότουρκος, δίνει πολύ μεγαλύτερα νούμερα,
πάνω από 1 εκατομμύριο θύματα, των οποίων 640.000 στην ελληνική και βρετανική ζώνη κατοχής, που ήταν λίγο πολύ επικοινωνούσαμε. Και κυρίως αυτό αφορά με την ελληνική. Θεαματική κορύφωση αυτής της ανθρώπινης τραγωδίας είναι ως γνωστόν ο εμπρισμός της Σμύρνης το 22, με 12.000 περίπου νεκρούς που υπολόγιζε τότε η Κοινωνία των Εθνών αργότερα, και που είναι ένα κομβικό γεγονός, ότι η πρώτη φορά που έχουμε καταστροφές πόλεων, έχουμε πάρα πολλές την προηγούμενη δεκαετία, αλλά τέτοιας πόλης, μεγαλούπολης με εκατοντάδες χιλιάδες κατοίκους να καεί, δεν ξαναέχουμε μια τομή στην ιστορία της ευρύτερης περιοχής μας. Και φυσικά έχουμε εκατομμύρια πρόσφυγες, τα οποία έχουν ξέρει ο κ. Καδάσης μετά, πάνω από 1,5 εκατομμύριο έχουν στην Ελλάδα. Από αυτούς, σύμφωνα με την απογραφή του 28, είναι 850.000 οι Μικρασιάτες και Πόντοι, αλλά μιλάμε για υποκαταγραφή, όπως φαίνεται ότι αν πάμε στα πάρα πολλά χωριά που είναι αμιγώς προσφυγικά, φαίνονται να μην έχουν κανένα πρόσφυγα. Δεν ξέρω αν ήταν λάθος στατιστικό ή απλά δεν δηλώνονται οι άνθρωποι που θεωρούσαν καλύτερα να μην το δηλώσουν στην απογραφή. Και υπάρχουν επίσης πολλές δεκάδες χιλιάδες άλλοι που έφυγαν 80.000 πόντοι στη Σοβιετική Ένωση και πολλές δεκάδες χιλιάδες απευθείας στη Δύση, Γαλλία, Αμερική κλπ. Μέσω των Ένωσης. Τώρα, η ερμηνεία αυτής της τραγωδίας, ως γνωστόν από την Βουλή των Ελλήνων, είναι ότι πρόκειται για γενοκτονία προσχεδιασμένη από τον τουρκικό εθνικισμό. Το 1994 η Βουλή ψήφισε ότι υπάρχει ποντιακή γενοκτονία και το 2001, ως αποτέλεσμα της πίεσης των μη ποντιακών δικαστικών σωματείων και μια σειρά πιστών ιστορικών, το διεύρυνε, το πήγε μετά ότι είναι γενικό στην Ανατολή. Στην Τουρκία υπήρξε μια αντίστοιχη πρόταση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας να κηρυχθεί η μέρα της απόφασης της Σμύρνης, μέρα εθνικής μνήμης, γενοκτονία, απόπειρα γενοκτονίας του Τούρκου στους Έλληνες, και πάει λέγοντας. Στην πραγματικότητα, αν δει κανείς τα στοιχεία της όλης της τραγωδίας, δεν δικαιολογείται γνώμη τη λέξη γενοκτονία, η έννοια της γενοκτονίας, δεν υπάρχει μια προσχεδιασμένη και συστηματική εξολόθρευση όπως έγινε τους Αρμένους. Τους Αρμένους, ας πούμε, βλέπουμε ότι μέσα σε ένα πολύ μικρό διάστημα, λίγων μηνών, από τη μία άκρη της Ανατολίας μέχρι την άλλη, εξολοθρεύονται το σύμπαν. Είτε υπάρχει πόλεμος, είτε δεν υπάρχει στην περιοχή. Είτε είναι νομιμόφρονες, είτε υπάρχει Αντάρτικο. Είτε είναι Αρμένοι στο θρήσκευμα, είτε είναι Καθολικοί, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Η σφαγή είναι κηρυκευμένη και προχωράει κατά κύματα. Στην περίπτωση των ελληνοφόρων πολιτικασίας έχουμε πολύ διαφορετικά είδους σφαγές και διωγμούς και συζητήματα τέτοια, ανά περιοχή και συνδέονται συνήθως με τη πολεμική σύγκρουση. Όταν προελάβει ο ελληνικός στρατός, δηλαδή, οι κοινότητες που βρίσκονται ακριβώς στα μετώπιση των Τούρκων δέχονται προληπτικές καθαρίσεις. Απέναντι σε αυτό που είναι σαφές είναι ότι υπάρχει μια πρόθεση αυτοκάθαρσης, δηλαδή εκδίωξης του ελληνοφόρου χριστιανισμού για να γίνει μια ομοιογενής εθνικά και θρησκευτικά περιοχή. Περισσότερο μπορούμε να εξηγηθούν τα γεγονότα σαν αποτέλεσμα ενός φαύλου κύκλου τέτοιων διαδικασιών βίας και εθνοκαθαρσεων που ξεκινάει με τους Βαλκανικούς πολέμους και κάθε φάση βίας τροφοδοτεί την επόμενη. Δηλαδή, στους Βαλκανικούς έχουμε μερικές εκατοντάδες μουσουλμάνων των Βαλκανίων, της Βουλγαρίας, της νότιας Σερβίας, και της Βόρειας Ελλάδας που φεύγουν από την περιοχή, είτε προληπτικά είτε ως αποτελεσματιότητα, και καταφεύγουν στη Δυτική Μικρά Ασία. Εκεί εργαλειοποιούνται τους νεότροπους για να διώξουν τους ορθοδόξους πληθυσμούς και να καθαρίσουν το παράλιο του Αιγαίου από τους που ήταν και ισχυρότερες ελληνοορθόδοξες συγκεντρώσεις πληθυσμικές ελληνικές. Στη συνέχεια, αυτό τροφοδοτεί το 19 ξανά βία, δηλαδή ο ελληνικός στρατός υποκινείται σε διάφορες περιπτώσεις από ανθρώπους που έχουν επιστρέψει από την προσφυγιά του 14-18, ώστε να αντεκδικηθεί. Και πάει λέγοντας. Οι Τούρκοι που υφίστανται τις ιδιότητες του στρατού να τα πατάνε, δεν είναι τυχαίο ότι οι τσέτες που μπήκαν στη Σμύρνη και την κάψανε είναι οι τσέτες του Πετλιβάνου. Δηλαδή το βουνό πίσω από τη Σμύρνη, όπου την άνοιξη του 22 είχε γίνει μια μικρή τοπική εξέταση και ο ελληνικός στρατός πέρασε την επιρρόση της Σιμπήρου. Δηλαδή υπάρχουν τα απομονέματα ενός φαντάρου, το ημερολόγιο ενός φαντάρου, την ιδιωτία, που περιγράφει ένα όριμιο σφαγών, βιασμό κλπ. Τυπικού σε περιπτώσεις καταστροφής μιας γενικευμένης
ορεινής εξέλιξης. Οπότε έχουμε δηλαδή μια αλληλοθοδότηση της βίας πολύ συνηθισμένη και σε άλλες περιοχές. Τώρα, επίσης, έχουμε, κοιτώντας το πώς τώρα και το γιατί φτάσαμε εκεί. Ουσιαστικά έχουμε μια διαπλοκή, μια σύνδεση που να πούμε, των εθνικών σχεδίων και εθνικιστικών από μια μεριά, επεκτατισμού και μιας δημογραφικής μηχανικής που ήταν για την πληθυσμιακή διασφάλιση, αυτό που κάθε εθνικισμός θεωρεί εθνικό χώρο, δηλαδή μια μορφή του κάθεση. Και από την άλλη μεριά των υπεριαλιστικών σχεδιασμών και αντιθέσεων για την κάλυψη του κενού που αφήνει η Οθωμανική Αυτοκρατορία ως καταναλώσα και για τη διασφάλιση του ελέγχου των στενών με τις ναυσιπλοείες από την μεριά και των πετρελαιοπηγών του σημερινού Ιράκ από την άλλη. Οι εθνικές στρατηγικές καταρχήν, η ελληνική μας ενδιαφέρει και περισσότερο, η μεγάλη ιδέα, την περίοδο που μας ενδιαφέρει, έχει δύο διαφορετικές κοινωνικο-πολιτικές εκδοχές, θα λέγαμε, και δεν είναι από μια μεριά ο βενιζελισμός ως εκπρόσωπος της διεθνοποιημένης αστικής τάξης, κυρίως η Δεσποράς, έχει στο κεφάλι του μια απεικιοκρατική, θα λέγαμε αυτοκατολική στρατηγική, ένα αυτοκατολικό όνειρο, όπου η Ελλάδα θα καλύψει ένα κενό με πολυεθνικούς πληθυσμούς. Αυτό που ο Βενιζέλος, ως βουλευτής ακόμα στην ίδια, έλεγε ότι η Ελλάδα, αν θα υλοποιήσει τη μεγάλη ιδέα, θα γίνει μουσουλμανικό κράτος. Και άρα πρέπει να είμαστε αρκετά ανοιχτοί απέναντι σε αυτούς τους πληθυσμούς. Ή το να διοικούμε αλλοφύλους, που λέει ο Γρηγοριάδης, ο στρατηγός κάποια στιγμή. Πρέπει να μάθουμε να διοικούμε αλλοφύλους. Ένα σχέδιο που ήταν μια αυτοκρατορία που περισσότερο θυμίζει βέβαια την τσαρική Ρωσία, που τη στιγμή είναι μέσα στο κράτος, παρά την Αγγλία που τους έχει στην Ινδία και μπορεί να έχει πολύ πιο εύκολους διαχωρισμούς ιεραρχικούς. Το αντιμετωπιστικό μπλοκ για τον Κωνσταντίνο από την άλλη μεριά είναι ένα βαθιά στρατιωτικό. Είναι η έκφραση ενός βαθέως κράτους, διοκτημόνων και γραφειοκρατών, που σαν στόχο έχει αυτό που λέει ο Κωνσταντίνος σε ένα γράμμα στην ερωμένη του την πριγκίπισσα Πάολα, ότι στόχος μου είναι να ξαναφέρω τους Τούρκους στα βάθη της Ασίας από όπου μας ήρθαν. Είναι ένα σχέδιο νομοποιητική βάση, το οποίο είναι κυρίως μια λογική ιστορικών δικαίων. Δεν πάμε εκεί. Το οποίο δεν ξεκινάει με το του Μακεδονικού αγώνα. Ήδη από την εποχή της Μακεδονίας, η βασική γραμμή του τότε ελληνικού εθνικισμού, του πιο δυναμικού του κομματιού, είναι ότι δεν μας ενδιαφέρει τι πληθυσμό έχει μια περιοχή. Δεν τις διεκδικούμε σαν περιοχές με πολλούς Έλληνες ή με λίγους Έλληνες. Τις διεκδικούμε γιατί κάποτε υπήρξαν ελληνικές. Στο Μεταλέξανδρο, στο Βυζάντιο κλπ. Και είναι χαρακτηριστικό ότι είχα δει τις οδηγίες ενός φωτογράφου, από άθλημα με καρδιόλια του Μαδρίτου, του επιστήμονα, που είναι ότι τα φωτογράφους και είναι οδηγίες ότι φωτογραφίζεις όπου προχωράς αρχαία. Όπου βρεις αρχαία κολόνες, φωτογραφίζεις. Και αυτό το πράγμα μας κατοχυρώνει την ελληνικότητα των τόπων. Είναι αυτό που από την άλλη μεριά λέει ο Σεραφειμ-Μάξιμος, ότι μόνο οι αρχαιολογικές γνώσεις της ελληνικής δημοσιογραφίας αποδεικνύουν ότι τα μέρη δεν υπήρξαν μόνο κάποτε ελληνικά, αλλά συνέχισαν και να είναι. Και ο Μάξιμος δεν ήταν κάποιος δικές, αλλά πρέπει να το δει και να είχε ζήσει το Οθωμανικό καθεστώς, δεν ήταν τυπικός Παλαιολαβίτης. Τώρα, ο κοινός στόχος των δύο αυτών των αντιλήψεων βέβαια είναι η αντίληψη του ζωτικού χώρου. Θέλουμε ένα χώρο για να αναπτυχθούμε οικονομικά. Είναι χαρακτηριστική η ταινία που γυρίζει το Υπουργείο Εξωτερικών το ελληνικό θαύμα, το οποίο δεν πρόλαβε να τελειώσει, μόλις τέλειωσε κατέρευσε το μέτωπο και το σημείο. Ανασυστάθηκε η δεκαετία του 1990, νομίζω. Όπου το σενάριο που τουλάχιστον υπάρχει στο αρχείο του Υπουργείου Εξωτερικών είναι ότι εμείς πληρώνουμε πολλούς φόρους, απευθύνεται σε ένα target group μικροστών, όχι σε προλεταριακά στρώματα, ούτε σε πλούσιους. Ότι εμείς πληρώνουμε πολλούς φόρους, χρειαζόμαστε χώρα με έκταση κλπ. Ώστε να γίνουμε πλούσιοι με τις πηγές. Η απελευθέρωση των σκλάβων αδερφών είναι μισή φράση σε 20 σελίδες σενάριο. Και βεβαίως είναι ένα απελκυστικό σχέδιο. Τώρα, υπάρχει ένα πρακτικό δίλημμα για τον Βενιζέλο τουλάχιστον, που έχει 1 εκατομμύριο και παραπάνω, 1.400.000 είναι οι Έλληνες της Μικρασίας, με βάση την πατριαρχική και προξενική απογραφή, την απόρριτη του 10-12, και την αναφέρουμε σε αυτήν, γιατί είναι άλλο πράγμα αυτό, και άλλο και επίσημα νούμερα που καταθέτουμε στη διεθνή πιάτσα για λόγους προπαγάνδας. Ο οποίος υφίσταται διωγμούς στο προηγούμενο διάστημα, και υπάρχει ένα θέμα τι τους κάνεις. Κάνεις μια μεγάλη αλλαγή πληθυσμών όπως έγινε τελικά το 23, και όπως ήδη του συζητάτε το 14, αλλά εκεί η έλλειψη πολέμου, το πατριαρχείο και οι τοπικές κοινότητες ήταν πολύ εχθρικές συνθήκες, δεν ξεσπιτώνονται κανείς χωρίς πόλεμο. Το εθνολογικό τοπίο δεν ευνοεί τόσο πολύ το εγχείρημα των ελληνικών. Υπάρχουν 1.400.000, κάτι λιγότερο από 1,5 εκατομμύριο Ελληνοορθόδοξοι.
σε 13,5 εκατομμύρια τουλάχιστον πληθυσμού, εκ των οποίων τα 10,5 είναι στην δυτική και κεντρική Μικρασία. Δηλαδή να αφήσουμε τα βιλαέτια και τα ανατολικά που δεν έχει πολλούς Έλληνες. Στο ίδιο το βιλαέτια Ειρηνίου, τη Σμύρνη και γύρω-γύρω, οι Έλληνες είναι γύρω στο 30% του πληθυσμού, η Ορθόδοξη. Στη ζώνη της Σμύρνης είναι περίπου η μισή από την Τουρκία. Με βάση την απογραφή του 21 που έκανε ο ελληνικός, η ελληνική διοίκηση εκεί, είναι 458.000 Έλληνες, την Ορθόδοξη, περίπου 476.000 τουρκομουσουλμάνοι, υπόψη ότι πάρα πολλά χωριά είναι άρδια τουρκικά, γιατί έχουν εκενωθεί από τις επιχειρήσεις πολεμικές, και 18.000 άλλοι. Στη Σμύρνη κυριαρχεί το ελληνικό στοιχείο, είναι περίπου ο μισός πληθυσμός της πόλης, περίπου κάτι λιγότερο. Οπότε, ακόμα και στη ζώνη της ελληνικής κατοχής, η Έλληνα δεν είναι μια σαφή πλειοψηφία που θα μπορεί, για την οποία μπορεί να σου δώσει μια δυνατότητα να την ελέγξει. Όταν προχωράει αργότερα η αντιβενιστική, είναι ακόμα χειρότερο. Το κεμαλικό σημείο είναι πολύ διαφορετικό. Είναι ένας εθνοκρατικός αγώνας για να αποτινάξουν αυτό που νιώθουν ως εισβολή της Δύσης με εργαλείο τους Έλληνες. Αυτό το πράγμα, όπως σε όλους αυτούς τους αγώνες, περιλαμβάνει την εθνοκάθαρση των Ελληνικών, το είπαμε και στις ευρωπαϊκές εξεγέρσεις της πιο πρόσφατες. Ο Μεταξάς, όταν τον καλεί ο Κωνσταντίνος να ξαναπάρει, να ηγηθεί του ελληνικού στρατού, λέει: εγώ δεν πάω, οι Τούρκοι είναι το 1921. Βρείτε τρόπο να απεκλωβιστείτε. Και η Σοβιετική Ένωση τότε, σε μια αντιπεριαλιστική λογική συμμαχή, δήλωσε τον με το Κεμάλ. Η Δύση, κυρίως η Βρετανία, το μιλάμε για Δύση, χρησιμοποιεί τον ελληνικό στρατό ως εργαλείο για να, από μια μεριά, για να πιέσει το, όπως είπα πριν, και να πιέσει τον Κεμάλ για μια διαπραγμάτευση και αρχή με τον Σουλτάνο για να πετρέλα του Ιράκ, από το πήραν οι Βρετανοί, αλλά αυτό κρίθηκε το 25 τελικά, και βεβαίως και ελέγχει τα στενά, τα οποία έχει πάρει σαν πλάτη, δηλαδή στο Βρετανικό στρατό ελέγχει τα στενά. Γύρω από την προποτήδα πάνω από Βρετανία. Η ένταση είναι το μαξιλάρι των Βρετανών. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι αρχές του 22, ενώ όλοι περιμένουν να καταρρεύσει ο ελληνικός στρατός, υπάρχουν έγγραφα που έχει δει ένας Βρετανός ιστορικός, που λένε ότι όπου να καταρρεύει, αλλά με τίποτα να μην φύγει. Όσο μπορούμε να του κρατήσουμε εκεί τους Έλληνες, ώστε να πιέσουμε τον συνολικό διακανονισμό. Μια φιλελληνική πτέρυγα στο χώρο Ινόφης είχε υποστηρίξει αντίθετα να πάρει η Ελλάδα την Κωνσταντινούπολη με κάποιες εγγύησεις και να μην πατήσει στη Σμύρνη, που θα μπορούσε να την προστατεύσει λόγω των στενών και να συνεχίσει δηλαδή, τα στενά μαζί με την Αγγλία. Ο Τζόρτζιο, τότε υπουργός ναυτικού, πολύ σημαντικό τόσο στην Αγγλία, είχε πει ότι η ναυτικός πόλεμος ήταν μια εκστρατεία της Αγγλίας μέσω τσάτσου, μέσω αντιπροσώπου, είναι πρόξη. Που είναι λίγο υποτιμητικό. Και λέει και άμα τα πράγματα σκουρίνουν σε αυτές τις περιπτώσεις, σκουραίνουν χειρότερα για τον αντιπρόσωπο του Τζάκη. Είναι αυτό που λένε μέσα στην Τρίτη, το γνωστή πανεμία, του τραζούν τη χέρα στο καβούνι την τρύπα. Βάζουν το χέρι του τρελού στην τρύπα του καβούνι για να το τραβήξει έξω. Η Γαλλία ακολουθεί την Αγγλία, αλλά κάποια στιγμή θέλει να πάρει τα εδάφη κοντά στη Συρία, στην Κιλικία, αλλά όταν αναπτύσσεται το χρηματικό κίνημα, τραβιέται πίσω. Η Ιταλία είναι την αρχή ανταγωνιστική προς την Ελλάδα και έχει το δικό της σχέδιο να πάρει ανασύσταση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας στην περιοχή με όλη την νότια Μικρασία. Και οι Αμερικάνοι είναι βασικά θέατες. Ο ελληνικός στρατός στέλνεται στη Σμύρνη, όχι για να την πάρει η Ελλάδα, αλλά ως ειρηνευτική δύναμη, κυρίως όπως αποδεικνύουν τα πρακτικά του Συμμαχικού Συμβουλίου, για να τη σπάσουν οι σύμμαχοι στους Ιταλούς που ετοιμάζονται να αποφασιστούν μόνοι τους χωρίς άδεια. Οπότε στέλνουν τους Έλληνες για να προλάβουν τους Ιταλούς. Η Συμφωνία του Σευρών προβλέπει ως γνωστό μια προσωρινή κατοχή 5 ετών προτεκτοράτο. Την Ανατολική Θεράκη την παίρνει η Ελλάδα κανονικά. Ψηφίζουν οι άνθρωποι, βγάζουν βουλευτές κλπ. Η Σμύρνη είναι ένα προτεκτοράτο για 5 χρόνια με πρόβλεψη δημοψηφίσματος. Μετά την δυνάμει του Κωνσταντίνου και κυρίως την ανάπτυξη του κεμαλικού κινήματος, οι σύμμαχοι το στρίβουν δια της απογραφής. Προτείνουν δηλαδή στην ελληνική κυβέρνηση να γίνει μια απογραφή πληθυσμού και να δούμε τι υπάρχει εκεί. Το κυβερνητικό κοινοβούλιο θα ψηφεί το Φλεβάρι του 2021 το απορρίπτει, λέγοντας ότι δεν μας ενδιαφέρει πόσοι ζουν, διότι υπάρχουν δύο λόγοι, ιστορικά δίκαια και δεύτερον το δίκαιο της δύναμης. Η δύναμη είναι η μόνη πηγή δικαίου που έχει στην απόφαση του Κοινοβουλίου. Και άρα εμείς είμαστε ισχυροί και μόνοι μας κάνουμε ό,τι θέλουμε. Τώρα, το καθεστώς της ελληνικής παρουσίας της Αμερικής είναι το 19-25 σαν ειρηνευτική δύναμη, υποσυμμαχικό έλεγχο που δίνει την άδεια που θα κάνει επιχειρήσεις ο ελληνικός στρατός και που δίνει συνέχεια όλο και περισσότερο χώρο για να κυνηγάει τους Γερμανικούς. Η συνθήκη του Σευρών τα είπαμε ήδη. Το 21-22
η Κωνσταντινική, επειδή υπάρχει και αυτή η ιστορία ότι πρέπει να βγουν από πάνω από τους Βενιζελικούς, ότι τα καταφέραν καλύτερα, κάνουν την προέλαση. Οι άλλοι, άντε να διώξουμε τον δίσταχο της Άγκυρας, άντε να πάμε στην Άγκυρα να τελειώνουμε. Ο ελληνικός στρατός, μια μερίδα εκείνη την άμυξη, είναι κατά. Υπάρχουν φορές απόλυση, είχε ψηφίσει και κατά του Βενιζέλου για να πάει σπίτι του. Μια άλλη μερίδα θέλει, άντε πάμε να πάμε σπίτια μας. Μετά την ήττα στο Σακάριο, την περιοχή του Πρόβητα, βεβαίως το κλίμα αλλάζει τελείως. Τα προηγούμενα που είπα προκύπτει από το εθνικό τοπίο μια ανάγκη. Μια μεριά θροκάθαρση στα μολογτάκια, να μην το έχουν πολύ βλέπουν και οι σύμμαχοι, όχι όπως ο Καταρρικός Πολέμος, και επικισμό. Το σχέδιο επικισμού το αναλαμβάνει ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Περιθάλψεως, γνωστός με άλλη ιδιότητα σε όλοι μας, Νίκος Καζαντζάκης. Το σχέδιο που υποβάλλει το Βενιζέλο, δίθεν πανενόρθωτες αισθήσεις, είναι ένας τρομακτικός επικισμός και ο Καζαντζάκης, επειδή ήταν ένας πολύ ρεαλιστής Golden Boy της εποχής, λέει ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει, δεν πρέπει να γίνει με δημοκρατικά μέσα. Πρέπει να αναλάβουν τη Μικρασία για τον επικισμό είτε μεγάλες ελληνικές εταιρείες, είτε όμιλοι κονσόρτσιου ξένων τραπεζών. Με τους Έλληνες επίκους σε ένα καθεστώς φρικαλαίο, λέω εγώ, μεταξύ Αγραβιγάτη και Πολύγου, οι οποίοι θα χρωστάνε τα αναγκεφαλά τους στην εταιρεία και μέχρι να θα είναι στην ουσία δηλαδή έξω. Και το σχέδιο αποτυχάνει πλήρως, γιατί δεν υπάρχουν άνθρωποι καταρχήν διατεθειμένοι να πάνε σε μια περιοχή που καίγεται και με ένα μέτρο καθεστώς έτσι. Στην πρώτη φάση, τώρα δεν ξέρω αν προλαβαίνουμε, ήταν το θέμα της ιστορίας, η βία έχει τρία χαρακτηριστικά αντίστοιχα με αυτή τη φάση που περιέγραψα. Στην πρώτη φάση είναι αρκετά ανθρώπινο, ο ελληνικός στρατός πρέπει να αστυνομεύσει την περιοχή. Τα έκτρα από ένα αποτέλεσμα δύο παραγόντων, είτε αυτό που είπα πριν, η διάθεση επικριτικής από το τόπιο για όσα έχω τραβήξει προηγούμενα, τόπιων Ελλήνων, είτε η κλασική καταστολή του τουρκικού αντάρτικου που αναπτύσσεται τις αντίστοιχες που αναπτύσσεται. Η ελληνική κατοχή ξεκίνησε με πολύ καλούς όρους. Η απόβαση της Μύρνη, υπάρχουν κάποιοι πυροβολισμοί και γίνεται ένα όριο βίας, αλλαγών, βιασμών κλπ. Επί πολλές μερές, το οποίο γενικά συγκαλύπτεται διεθνώς. Έβλεπα στην Αγγλία πρώην μηνών το φάκελο των Αγγλικών, ο οποίος είναι δημοσίευτος μέχρι σήμερα. Το τι φτάνει στην αγγλική αντιπροσωπεία, στην Κωνσταντινούπολη, στο Λονδίνο, που είναι στο Παρίσι, που είναι η διεθνής διάσκεψη, που φτάνει από ανθρώπους όχι Σουηδοί, Νορβηγοί, Ευρωπαίοι, διάφοροι στελέχοι επιχειρήσεων. Τι είναι αυτοί που μας κουβαλήσατε εδώ. Τα κάνανε λαμπόγια, ας πούμε, ο ελληνικός στρατός. Και υπάρχουν και διαταγές, βέβαια, του νέου Κοσμοπολιταρίου και άλλων, που βρίζουν τους φαντάρους, από εδώ πέρα τα ελίτες, τα έχετε ξεφυλίσει, όπου δείτε το τουρκάδα ορμάτε, έχουν διασωθεί στα ημερολόγια διαφόρων φαντάρων. Δεν έχουν ψάξει στο στρατό να τα δω. Παρ' όλα αυτά, το τουρκικό αντάρτικο κάνει ό,τι κάνουν τα αντάρτικα συνήθως. Σκοτώνει σε ενέδρες, τα πιο αδύνατα δηλαδή κινήματα. Σκοτώνει σε ενέδρες με φρικαλαίο τρόπο συνήθως Έλληνες φαντάρους. Οι Έλληνες φαντάροι διεκδικούνται ορμώντας στον κοντινότερο οικισμό με αντεκδικήσεις και πάει λέγοντας. Και αυτό τροφοδοτεί καινούριους αντάρτες. Είναι μια δυναμική που τη βλέπουμε πάντα όταν ένας στρατός που θέλει να αποτάξει έναν πληθυσμό εχθρικών. Και συχνά αυτές οι αντεκδικήσεις γίνονται με εξουσιοδοτήσεις των διοικητών ότι αφού μας φάξανε την περίπολο, κάντε ό,τι θέλετε στο χωριό. Τώρα, η δεύτερη φάση του 21 είναι πολύ χειρότερη. Η τελικός θα τους προελάβει μια περιοχή που δεν είχε Έλληνες ή είχε ελάχιστους Ελληνοορθόδοξους, είχε ένα πληθυσμό εχθρικών και συνοδεύεται από μια σειρά στρατηγική καμένης γης ταυτόχρονα. Υπάρχει η δεύτερη φανική ιδέα. Ο ελληνικός στόλος την άνοιξη του 21 περνάει τα Δανέλια και εμφανίζεται στον Πότο, βομβαρδίζοντας τα παράλια κτίρια φρούνια. Με αποτέλεσμα να μην προθάει το σχέδιο μετακίνησης των ποντίων, το οποίο σε αρκετές περιπτώσεις παίρνει χαρακτήρα σταγόνου, αλλά και γενικά έχει ένα μεγάλο προβλήμα. Η εκένωση των περιοχών από τους κομμενικούς, η προέλαση των τοπικός πληθυσμός είναι ο δεύτερος δράμος και ιδίως η υποχώρηση μετά το Στογκάριο έχει συστηματική κάνει και μερικά συνδυασμένη καταστροφή οτιδήποτε δεν μπορεί να μετακαλεί. Το οποίο καταλαβαίνουμε και πώς λειτουργεί στον τοπικό πληθυσμό. Περνάμε τη φάση που έναν ολόκληρο χρόνο που συζητάνε τι θα κάνουν, ο στρατός διαλύεται εκ των έντων, στα ημερολόγια και το βλέπεις πάρα πολύ. Αν δεν επιταθούν οι Τούρκοι να δεις που θα βρεθούμε, δηλαδή γιατί ένα χρόνο ετοιμάζεται η κατάρρευση από μέσα, υπάρχουν και πολύ μεγαλύτερα σκάνδαλα τροφοδοσίας κλπ. Είναι ένα καθεστώς που δεν έχει λεφτά μια μεριά και δεν το χρηματοδοτούν οι Ευλογάλοι
Και από την άλλη μεριά είναι πολύ πιο διατσικολόγοι. Νομίζω ότι είναι ένα διαχρονικό χαρακτηριστικό τη δεξιά ελληνική, να είναι περισσότερο διατσικολόγοι το κέντρο. Και καταλήγει σε μια φάση που με την επίθεση του Κεμάλ το καλοκαίρι του 22, ο ελληνικός στρατός διαλύεται μέσα σε λίγες ώρες και κατεβαίνοντας προς την παραλία καταστρέφει τα πάντα. Υπάρχει ένα μίσος που αναπτύσσεται σε μεγάλη μερίδα Ελλήνων φαντάρων για τους Μικρασιάτες, όχι μόνο του μουσουλμάνους, αλλά και των Ορθόδοξους. Είναι λίγο αυτό ότι εδώ πέρα οι άλλοι ζουν και το σκοπούν. Οι ελληνικές κοινότητες εκεί στο παραλίο είναι πιο εμπορικές, πιο επιχειρηματικές. Εγώ κάθομαι εδώ, έρχεται το γράμμα στο σπίτι, πουλήσαμε την Ελλάδα, ξέρεις η αδερφή σου τα έχει φτιάξει κοντάρια και την χρηματοδοτή. Όλα αυτά τα πράγματα που είναι τα γράμματα, το οποίο το βλέπεις σε ημερολόγια πολύ και σε περισσότερο και λιγότερο στα μόνιματα. Υπάρχει μια πίεση δηλαδή του στρατού ότι εδώ τι κατακάνουμε. Είναι μια ξένη χώρα και επίσης ο στρατός είναι προωθημένος στο εσχή σε κύρα πιο κατακισάρια. Μια περιοχή χωρίς εθνικισμούς. Δεν υπάρχει καν η λογική της εθνικής άμυνας. Και εδώ ερχόμενο στην ερώτηση του Κώστα, θα απαντήσω ότι ο ελληνικός εκ των υστέρων λέγανε, το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές, το έχω ακούσει όλες σας, γιατί δεν τα ακολουθήκαν στη Σμύρνη. Που πήγαν Έλληνες να τους υπερασπιστούν εκεί, που καθόταν εκεί. Στο ελληνικό εθνικισμό, εκείνη τη εποχή δεν υπήρχε λογική της εθνικής άμυνας. Από το 1912 και μετά, ο στρατός προλάβανε σε μεικτές εθνικά περιοχές και τις καθάριζαν. Τις εσωμάτωνε, κρατούσε ένα κομμάτι του ξένου εθνισμού σαν κοινότητα και προχώραγε. Δεν είχα τη λογική δηλαδή, που είδαμε μετά το 40, ότι έχουμε ένα εθνικό χώρο δικό μας, τον οποίο υπερασπιζόμαστε. Η Ελλάδα προνόμια. Μπορούσε να φτάσει στην Αφγανιστάν. Τώρα, το 22, το ελληνικό κράτος και κλείνω σε ένα λεπτό, βλέποντας ότι το κράτος βλέποντας ότι ετοιμάζεται η κατάρρευση, ψηφίζει ένα νόμο το 28-70, ο οποίος τι λέει, απαγορεύονται να έρθουν πρόσφυγες οι Μικρασιάτες στην Ελλάδα. Λέει ότι απαγορεύεται να εγκατασταθούν ομαδικά χωρίς διαβατήριο και βίζα ξένοι πολίτες στην Γερμανία. Αυτό αφορά τον Μικρασιάτε. Δεν θα αποδείξω οι Γάλλοι στην Ελλάδα του 22. Λοιπόν, υπάρχει τη λογική που ο Παπανδρέου ρώτησε απέναντι στο Στεριάδη ότι καλύτερα να μείνουν εδώ να τους φάξει και μάλλον παρά να πάνε στην Ελλάδα και θα τα καταστρέψουν όλα, ας πούμε, όπως είναι οι Μικρασιάτες αγριεμένοι και ευαισθητικοί. Υπάρχουν πάρα πολλά δοκουμέντα για διαταγές παρεμπόδιση. Δηλαδή, όταν καταρρεί το μέτωπο, καταρχήν υπάρχουν διαταγές να μην ενημερωθεί ο πληθυσμός, να αποκρυβεί συστηματικά τον πληθυσμό, ενώ ετοιμάζεται η διοίκηση να φύγει και ο στρατός, ότι έχει καταρρεύσει το μέτωπο. Οι εφημερίδες Κρήτης λένε πάμε καταρχικά σαρώνουμε το χωράκι προς την Άγκυρα ξανά. Τους έχουμε αποκρούσει και πάμε καλά. Ώστε να μην υπάρξει προσφυγικό κύμα. Και τέλος, με διαταγές των διοικητών στο Αιγαίο, απαγορεύεται να αποκλείσουν το καράβι, να πάνε να πάρουν πρόσφυγες. Μέχρι τη Σμύρνη, μέχρι τη σφαγή της Σμύρνης. Οπότε και τρίτον, όποια καράβια φτάνουν, πρέπει να φύγει και να μπει κάποιος πάνω, πρέπει να έχει διαβατήριο ή καταρτιστικό έγγραφο και βίζα, με θεώρηση. Και υπάρχουν πάρα πολλές μαρτυρίες για ανθρώπους που δεν είχαν θεώρηση και οι οποίοι σφαγήκαν. Δηλαδή υπάρχει το καραβάκι που ξεκινά από μια πόλη στην Προποντίνα, σταματάει σε μια σκάλα, οι άνθρωποι, μια γητάτη οικογένεια, γιατρός, δεν έχουν βίζα, δεν τους παίρνει το καράβι. Ο άλλος πηγαίνει 10 χρόνια φυλακή, κάθριξη και του παίρνει το καράβι και το μερά πρόθυμα έτσι και φέρει πρόσφυγες χωρίς άδεια. Η άδεια δεν πάρει στο κιού. Έχει να κάνει με τις άκρες στην διοίκηση, την κοινωνική θέση του επίδοξου πρόσφυγα κλπ. Και αυτό το πράγμα καταλήγει σε μια τερατώδη, στην ουσία, συνενοχή του τότε ελληνικού κράτους στις σφαγές που γίνονται. Είναι άλλο πράγμα να φύγει ο άλλος με τα λεφτά του, με την οικογένειά του, ήπια και να έρθει έστω ως πρόσφυγες, όπως έγινε τους πρόσφυγες της Ανατολικής Θράκης μετά, που φύγανε με μια αντικανονισμό, και άλλο πράγμα να έρθει σφαγμένος, βιασμένος και μισή οικογένεια και άλλη πίσω. Αυτά. Και τώρα πάμε στο δεύτερο σκέλος. Ευχαριστούμε τον Τάσο Κωστόπουλο, την δική του εισήγηση και συνεχίζουμε με τον Βασίλη Καρδάση. Αυτό θα πρέπει να ανοίξει. Συγγνώμη, έχει ένα κουμπάκι που θα πρέπει να ανοίξει. Σίτσα, άστο αυτό και βάλε το άλλο καλύτερα. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ την πρόσκληση. Και την ενδιαφέρουσα συζήτηση για την οποία προσκρίθηκα.
λέγανε οι δικοί σου, οι γονείς σου, για την έλευσή τους εδώ? Και μου είπε, με απόλυτα φατικό τρόπο, ότι γύρισαν στην πατρίδα του. Στο ποια πατρίδα? Ήταν η πατρίδα τους. Αυτή ήταν η αφορμή. Δεν σας κρύβω ότι σε όλη αυτή την υπόθεση δύο πράγματα θα συγκλίνουν. Ένα είναι μεγάλη ιδέα, θεωρώ ότι ήταν εθνική ψύχωση. Ήταν μια εθνική ψύχωση από όλη τη συνειδητοποίηση. Θα έχει πει υπέροχα ο Τάκη Μανώ, ο Μεγάλος Πρέσβης, να περιγράφει την ψύχωση, που λέει από τα μικρά παιδιά μέχρι τους γέρους, όλοι μιλάνε για μια γράμματα που την υφίσταται στη ψυχή. Το ένα είναι αυτό, το άλλο είναι οι άνθρωποι που άφησαν τους στόχους τους. Θα μιλήσω για αυτούς λοιπόν, θα μιλήσω για τους ανταλλαγές. Όταν αναφερόμαστε στην ανταλλαγή πληθυσμού από την Ασία, συζητούμε για την υποχρεωτική μετακίνηση χριστιανικών πληθυσμών, που δεν βρέθηκαν στο επίκεντρο των πολεμικών συγκρούσεων. Δηλαδή πληθυσμών που είτε αντιστάθηκαν στον πόντο αρνούμενοι την ανταλλαγή, είτε πληθυσμών της ορεινής ενδοχώρας αναπληκτικότερα από την παραλιακή ζώνη. Πάμε σε ένα συνέδριο στη Χάιφα πριν από χρόνια, που η συζήτηση αφορούσε την ελληνική και την εβραϊκή διασπορά. Είχαμε καταλήξει ότι για τους Εβραίους, την εβραϊκή διασπορά, υπάρχει ένα κέντρο, υπάρχει μια κοιτήλα. Είναι το Ιεροσόλυμα. Και είναι η αφιτηρία της εβραϊκής διασποράς. Για την ελληνική διασπορά δεν υπάρχει κάτι άλλο. Συνεπώς, αυτό που συζητάμε τώρα ως εθνικό κέντρο είναι μια κατασκευή. Δεν υπήρχε πάντα. Σε αυτό θα ήθελα λοιπόν να μιλήσω στις ταυτότητες. Στις πατρίδες τους, η συνύπαρξη ανάμεσα στις διαφορετικές θρησκευτικές κατηγορίες ήταν πολύ συνδυνική. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ένα πολυεθνοτικό μοσαϊκό. Μια εθνοτική και θρησκευτική αμφισημία συγχωριανών και γειτόνων που συμβίωναν με μακριές ρίζες του χρόνου. Όχι πως δεν ήταν διακριτά διαφοροποιητικά συστατικά. Οι χριστιανοί είχαν τις εκκλησίες τους, με τις τελετές και τα πανηγύρια τους, αφιερωμένα στους πολλούς Αγίους της Ανατολικής Ορθόδοξης παράδοσης. Οι μουσουλμάνοι είχαν τα τζαμιά τους, το ραμαζάνι τους, τις συχνές προσευχές. Οι Αρμένοι είχαν τις δικές τους παραδόσεις, η μοναδική φύση του Χριστού και τα σχετικά. Ήταν ένας κόσμος συνεπώς που είχε καλοχυθεί επί αιώνες στο σεβασμό των ετεροδόξων. Γι' αυτό και η αρμονία της συμβίωσης κινδύνευε αυτή μόνο από τη συγκυριακή παρουσία φανατικών πλήρου. Αλλά δεν κινδύνευε καθόλου. Άλλωστε, πριν τη διείσδυση του καπιταλισμού και του εθνικισμού, η θέση του στην κοινωνική διαστρωμάτωση ήταν πολύ σκηνή. Υπήρχαν εκατέρωθεν ιδιοκτησίες. Οι επαγγελματικές ενασχολήσεις τους διαφοροποιούνταν από τις καθέξιν κλίσεις των διαφορετικών εθνικών ομάδων. Οι χριστιανοί επιδίδονταν περισσότερο στο εμπόριο, για παράδειγμα, και τις μικροεκμεταλλεύσεις. Οι μουσουλμανοί ήταν περισσότερο προσδεδεμένοι στη γη, στην ιδιοκτησία, στη μικρή, στην ιδιοκτησία κοινή του. Που είχαν όλοι. Και δεν ήταν απομονωμένοι, ερμηνευτικά κλεισμένοι εντός των ομοθρήσκων τους αυτοί οι πληθυσμοί. Είχαν στενές κοινωνικές και οικονομικές σχέσεις μεταξύ τους, συμμετείχαν στις γιορτές των αγροτικών γειτόνων τους, συμπονούσαν ένα στον άλλον στη δυστυχία και ευλογούσαν από κοινού την καλοτυχία τους. Το τονίζουν προημιακά όλοι σχεδόν οι πρόσφυγες που έλαβαν μέρος στη σπουδαία έρευνα του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών υπό τη διεύθυνση της Μέλικος Μπερνιέ, η οποία έδωσε το περίφημο έργο Έξοδος στη δεκαετία του 1950. Τι μεσολάβησε λοιπόν και ανέδρεψε δραματικά τη ζωή τους? Η ανταλλαγή. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι, των οποίων οι πατρογονικές αιστείες τους βρισκόντουσαν πολύ μακριά από την χάρτη των πολεμικών συγκρούσεων, αναγκάστηκαν να μετακινηθούν σε άγνωστους τόπους, ξένοι ανάμεσα σε ξένους. Ποιοι ήταν οι λόγοι? Σύμφωνα με τον αρχιτέκτονα της ανταλλαγής, τον νομικό αρμοστή της κοινωνίας των εθνών,
μαζική έξοδος χιλιάδων ανθρώπων που ανήκαν σε θρησκευτικές μειονότητες θα δημιουργούσε τους όρους για την ειρήνευση στην πολύπαθη Μαργαρική. Και σε ό,τι είχε απομείνει τέλος πάντων από την παλιά Οθωμανική Αυτοκρατορία που διοικούσαν τώρα οι νεότυποι. Την επανάσταση των εθνικιστών εναντίον του Σουλτάνου ακολούθησε την Μαργαρική πόλεμο και ο ελληνοτουρκικός στην Μικρά Ασία που έφερε στην κορφή της Τουρκίας των Μοκυμάτων. Ο Νάνσεν, ο αρμοστής της κοινωνίας των εθνών, επέμενε ότι η υποχρεωτική αποχώρηση των μειονοτήτων θα δημιουργούσε τα εχέγγυα για την εθνική οικονομική ανάπτυξη των δύο κρατών, ενώ θα εξασφαλίζονταν οι κανόνες δίκαιης ανταλλαγής με την απόδοση των περιουσιών των ανταλλαγών. Ο Νάνσεν εξέφρασε περισσότερο τη βούληση των μεγάλων δυνάμεων του. Συνταχθίστηκε με την κοινή βούληση, ωστόσο, και των δύο κρατών, και της Ελλάδας εδώ και της Κυμαλικής Τουρκίας, να εξασφαλίσουν τι? Να εξασφαλίσουν την εθνοποίηση της επικράτειάς τους, των συνόρων τους, όπως καθορίστηκαν τις συνθήκες της Λοζάνης. Αυτοί οι πληθυσμοί κατέρωθεν, δηλαδή από τα επίσημα κράτη, χαρακτηρίστηκαν ως πρόσφυγες, επαναπατριστέντες Έλληνες ή Τούρκοι, πράγμα το οποίο δεν συνέβαινε. Περιπτώσεις που αναφέρουμε ότι η συνθήκη και στη συνέχεια η σύμβαση ανταλλαγής αφορούσε τη θρησκευτική ταυτότητα των προσανταλλαγή πληθυσμών. Περιλάμβανε δηλαδή χριστιανούς και μουσουλμάνους. Και πώς θα μπορούσε αλλιώς βέβαια? Η εθνική ταυτότητα αποδόθηκε με την απόδοση της ηθαγένειας στο κράτος του προορισμού, του Έλληνα και του Τούρκου αντίστοιχα. Έτσι οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί της Τουρκίας έγιναν Έλληνες και οι μουσουλμάνοι της Ελλάδας έγιναν Τούρκοι. Ταυτόχρονα οι μετακινηθέντες πληθυσμοί στερήθηκαν την ηθαγένεια του κράτους υποχρεωτικά, από το οποίο αποχώρησαν. Φυσικό το λόγο, η επίσημη ιστορία των δύο χωρών δεξιώθηκε τους ανταλλαγέντες, αποδίδοντας τους προαιώνιες εθνικές ταυτότητες. Δηλαδή, οι χριστιανοί της τουρκικής ενδοχώρας ήταν ανέκριτεν Έλληνες. Επειδή είχαν εγκατασταθεί πότε στη φάση των αρχαίων αποικισμών. Οι δε μουσουλμάνοι ήταν πάντα Τούρκοι. Επειδή το εθνικό κυμαλικό καθεστώς υποστήριζε ότι είχαν τουρκική εθνική καταγωγή. Η ιστορία εδώ είναι υπόδουλη των εθνικών προτεραιοτήτων. Κατά πόσον η ταύτιση της θρησκευτικής επιλογής με την εθνική ταυτότητα έγινε με όρους και στόχους εθνικής καθαρότητας, προκύπτει και από το ότι εξαιρέθηκαν από την ανταλλαγή μουσουλμάνοι Αλβανοί και εξίσου Άραβες Ορθόδοξοι. Δεν ήρθαν αυτοί εδώ, ούτε μετακινήθηκαν οι μουσουλμάνοι Αλβανοί. Ας πάρουμε τα πράγματα από το κίνημα του ιστορικού χρόνου, έτσι όπως ορίζει η ιστορική λογική και η επιστήμη. Για τους μουσουλμάνους του λατινικού χώρου που επιπατρίστηκαν με προορισμό την Τουρκία, τι άλλο ήταν από μουσουλμάνοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, είτε εξισλαμιστέντες πληθυσμοί, προφανώς, πρώην χριστιανοί δηλαδή, είτε μουσουλμάνοι Οθωμανοί. Πάντως, είναι αυταπόδεικτο ότι δεν είχαν ουδέμια σχέση με την Κυμαλική Τουρκία. Η συνέπεια ήταν οι μουσουλμάνοι της Μακεδονίας, της Θράκης και της Κρήτης να θεωρηθούν Τούρκοι και να οδηγούν στην Τουρκία. Η ελληνική σε εισαγωγικά πληθυσμοί της Καπαδοκίας και των άλλων περιοχών της τουρκικής ενδοχώρας, αρχαίγονοι πληθυσμοί, που η παρουσία τους χάνεται στον χρόνο, υποτάχθηκαν σε διάφορες εκδρομές και σε διαφόρους εκδρομείς, ωστόσο διατήρησαν πολύ στη γλώσσα τους ως συμπτώσεων της τύχης, όπως τους διορθούν στις ανταλλαγές, στις αποστολές ανταλλαγής. Οι τσέτες δεν περιορίστηκαν μόνο στους χριστιανούς, και τα αναλογία επιτέθηκαν στους μουσουλμάνους που στο πλαίσιο των παλαιών κοινωνικών δομών είτε αντιπαθούσαν το εθνικό κράτος, είτε εκδήλωναν την αντιλεγγύη τους προς τους διωκόμενους συντοπίτες στους χριστιανούς. Δεν ήταν όλοι οι μουσουλμάνοι υπέρ του Κεμάλ, το εξής παράδειγμα. Γιατί είναι πολλά τα παραδείγματα μουσουλμανικών οικογενειών που σε αρχική φάση έκρυψαν, φυγάδευσαν ή διαφύλαξαν θύματα και χρυσαφικά χριστιανών. Το εξηγεί χαρακτηριστικά η πατρίδα του Σεραφείου Ρίζου από τη Συνασό. Οι όμοιες καθημερινές μας ανάγκες της ζωής, οι ίδιες στενοχώρες και οι ίδιες χαρές, ο κοινός μας ήλιος, ο κοινός μας νύχτα και μέρα ουρανός, η κοινή μας μάνα γη,
σιγά σιγά, ανεπαίσθητα, μας πλησίασαν τον έναν προς τον άλλον και οι Τούρκοι συμπατριώτες μας συνήθισαν τόσο πολύ μαζί μας, ώστε δεν μας θεωρούσαν πια ξένους, ούτε παρήσακτους. Συμπερασματικά, από το 19 μέχρι το 22, η αναταραχή σχεδόν γενικεύτηκε στις περιοχές που γυτνίαζαν με τα θέρματα του πολέμου. Ο αντίκτυπος της υποχώρησης του ελληνικού στρατού και η προέλαση των Οθωμανικών άλλαζε δραματικά τη μορφή των τοπικών κοινωνιών και την επί αιώνες ζωή των τόπιων χριστιανών. Ο Ιωακήμ Πεσματζόγλου της Σπάρτας, ακούγοντας την παραπουσίαση, πήγε στο διοικητήριο να μάθει τον Αύγουστο του 22 τι έγινε. Του συγχάρηκε τυπικά όταν ο γνώριμός του διοικητής του είπε: ο στρατός μας μπήκε στη Σμύρνη. Και ο ελληνικός πέφτει στη θάλασσα, του είπε στον παπά. Η γλυκύτατη τουρκική πατρίδα, η κοινή μας πατρίδα, κέρδισε την ελευθερία. Αύριο Κυριακή θα γίνει ευχαριστήρια δέηση στο Καμακλουτζαμί για τη λύτρωση της πατρίδας μας. Αν θέλετε, μπορείτε να παρακολουθείτε κι εσείς. Τώρα θα δείξετε αν είστε αληθινά ορθόδοξοι. Ή αναγκαστικά από τον Ιωακήμ, σε λίγες μέρες έκαμε μαζί με τους νομοθέτες το μεγάλο δρόμο της φυγής. Ήταν μια απίστευτη τραγωδία για τους Ορκανοτάτες και για τον Αναγέννη. Ένας πατριώτης μας, που εσύ τον λέγανε, λέει κάποιος, από την πίτη που άφησε το χωριό, έριξε τον εαυτό του στη θάλασσα και στη λίμνη. Για να τελειώσω. Μετά τη θεωρητική ήττα στην Μικρά Ασία και μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών, ανέβηκε ολοκληρωμένο το εθνικό κράτος και στις δύο πλευρές του Αιγαίου. Έτσι, επώδυνα και αιματηρά, σημειώθηκε το τέλος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και η ανάδυση του τουρκικού εθνικού κράτους. Έτσι όμως, ενταφιάστηκαν ο μεγαλοειδετισμός και οι προσδοκίες μιας μεγάλης ελληνικής αυτοκρατορίας. Η μεγάλη ιδέα που ο Αμερικάνος πρέσβης του είπα στην αρχή, ο Τάκερμαν είχε περιγράψει το 1868 του Ρώσου Ουτοπία, παρά ως πραγματικότητα. Αυτό που ήταν στη σφαίρα του φαντασιακού, σύμφωνα με τον Αμερικανό διπλωμάτη, κατέληξε στην πράξη, δραματικά καταστρέφοντας τη ζωή εκατομμυρίων ανθρώπων. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Βασίλη Καρνάση για την δική του συμμετοχή και εισήγηση και το λόγο τώρα στη Σία Αναγνωστοπούλου. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Θα είμαι σύντομη για να μην σας κουράσω, γιατί έχω πάντα μία δυσκολία όταν μιλάω για την Μικρά Ασία. Έχω γράψει τόσο πολύ, έχω ασχοληθεί τόσο πολύ, δεν ξέρω τι να το πω. Και πάντα προσπαθώ να ακούσω τους συνομιλητές μου. Αλλά τώρα πια βρισκόμαστε 100 χρόνια. Είναι η επέτειος των 100 χρόνων από την Μικρασιατική καταστροφή. Εγώ θα έλεγα ποια νέα ερωτήματα μπορούμε να θέσουμε ή τι μπορούμε να ξαναδούμε από αυτή τη μεγάλη περιπέτεια που κόστισε τη ζωή χιλιάδων ανθρώπων και την προσφυγιά και την ανταλλαγή επίσης χιλιάδων ανθρώπων. Ήταν μια περιπέτεια και μια μεγάλη εθνική ήττα. Ήταν η μεγαλύτερη εθνική ήττα του ελληνικού κράτους μέχρι σήμερα. Αν γυρίσουμε όμως πίσω και βάζουμε, γιατί το μόνιμο ερώτημα ήταν τι φταίει, ποιος έφταιγε για αυτή την ήττα. Έφταιγε ο ελληνικός στρατός, φταίγαν οι βασιλικοί, φταίγαν οι βενιζελικοί, έφταιγε ο εθνικός δικασμός. Εδώ είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό. Ήταν αυτός ο υπέτειος που μας κάνει μέχρι σήμερα να λέμε όχι μας κάποιους άλλους ότι αν δεν είμαστε δικασμένοι και ομολογούμε τα πάμε πολύ καλά, ενώ όταν δικαζόμαστε υπάρχουν περιπέτειες. Εγώ νομίζω ότι είναι η στιγμή να αρχίσουμε να ξανακοιτάμε με έναν άλλο τρόπο τι ήταν η Μικρά Ασία, τι έγινε στην Μικρά Ασία και τι καινούριους τρόπους μας δείχνει η Μικρά Ασία, να πούμε την ίδια, αλλά να έχουμε και τα εργαλεία να διαβάζουμε το τι συμβαίνει μετά την Μικρά Ασία και μέχρι σήμερα.
Ένα πολύ σημαντικό ιστορικό παράδειγμα, θα την έλεγα εγώ, μετά από 100 χρόνια. Ας πάρουμε για λίγο την ίδια τη Μικρά Ασία. Εκεί που ζουν οι άνθρωποι, την ιστορία των ανθρώπων και σε πολύ αδρές γραμμές και σχηματοποιώντας πάρα πολύ, θα έλεγα ότι η Μικρά Ασία είναι ένας χώρος όπου είναι σε πλήρη μετάβαση, και σε οριστική μετάβαση από μία αυτοκρατορία σε μία διαδικασία κοινών κρατών, και αυτό δημιουργεί τεράστιες ανακατατάξεις. Λέμε πάντα, το λένε οι ίδιοι Μικρασιάτες, ξέρετε, επειδή έχω ασχοληθεί πάρα πολύ και με την έξοδο και με τη λογοτεχνία και όλα αυτά, με τις μαρτυρίες των ίδιων των Μικρασιατών, λένε πάντα, και ήδη το Σωτήριο έχει την καταπληκτική φράση που κλείνει τα ματωμένα κόμματα, εγώ σε σκότωσα και όρμεχμε και κλαίω γι' αυτό, τόσο αίμα, τόσο αυτό, και θέλει το μυαλό μου να γυρίσει στα περασμένα. Σε αυτά τα περασμένα που είπε ο Βασίλης, προσπαθώ να καταλάβω επί χρόνια ποια ήταν αυτή η μεγάλη ειρηνική περίοδος και από τι χαρακτηριζόταν. Η ειρηνική περίοδος που είναι λίγο πολύ, επειδή μιλάμε για την νεότερη και σύγχρονη εποχή, είναι 19ος αιώνας, τα Τζιμά, και μέχρι, βέβαια, μέχρι ερωτηματικό. Το 19 είναι η οριστική φάση. Σε αυτή τη φάση έχουμε ό,τι συναντάμε σε άλλες περιοχές, σε λίγο πιο αργό ρυθμό ή σε λίγο είναι εκτός του επίκεντρου της ιστορίας, θα αρχίσει να μπαίνει σιγά σιγά και η Μικρά Ασία, είναι τα Βαλκάνια πρώτα. Έχουμε μια καπιταλιστική ανάπτυξη, στα χέρια ποιον βρίσκεται. Ποιοι βρίσκονται οι οποίοι προωθούν αυτή την ανάπτυξη στην Μικρά Ασία? Σε μεγάλο βαθμό είναι οι Έλληνες κυρίως των παραλίων. Αυτή είναι η διάθεση Κρήτη σε μία ενσωμάτωση της Μικράς Ασίας στο παγκόσμιο καπιταλιστικό σύστημα. Μέχρι εκεί και όσο η Οθωμανική εξουσία, η πολιτική εξουσία έχει την ισχύ ή δεν έχει την ισχύ, ακολουθεί όμως αυτά που λένε οι μεγάλες δυνάμεις. Ξέρετε, ο Χρήστος ο Χατζιωσή έκανε ένα σημαντικό άρθρο κάποια στιγμή στα αγγλικά που εμένα μου άνοιξε δρόμος. Διαβάζοντας τον Ταξιμάνι, τους νόμους του Ταξιμάνι, τις διατάξεις ή τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις που έκανε η Οθωμανική Αυτοκρατορία το 19ο αιώνα, ειδικά το δεύτερο του 1856, είναι τα διατάγματα που φτιάχνει η Αγγλία και η Γαλλία περίπου στις αποικιοκρατούμενες περιοχές. Είναι δηλαδή οι διατάξεις που επιτρέπουν ένα ίδιο νομικό και θεσμικό πλαίσιο για τη διοίκηση του καπιταλισμού στη Μικρά Ασία, όπως και σε εκείνες τις περιοχές, με το πιο αφεντικό τρόπο και το πιο ομαλό τρόπο. Τώρα δεν θα το εξηγήσω αυτό, τι σημασία έχει. Αλλά είναι χαρακτηριστικό ότι στα παράλια έχουμε σημαντική συγκέντρωση του ελληνικού πληθυσμού, δίστατη απόψε, σαν η Σμύρνη είναι η Γιαού Σμύρνη, η Σμύρνη που λένε οι Οθωμανοί, αν είναι ίσα δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία και λένε όλοι οι περιηγητές, όλοι όσοι ταξιδεύουν, όσο αναπτύσσεται η σιδηροδρομική γραμμή, τόσο εισχωρούν οι Έλληνες προς τα μέσα στη Μικρά Ασία, σε σημείο που λέει ένας περιηγητής, οι Έλληνες με τα μπακάλικα ξαναπαίρνουν αυτά που τους είχαν πάρει οι Τούρκοι σε κάποια άλλη εποχή. Δηλαδή, αν παρακολουθήσει κανείς πως αρχίζει να απλώνεται ο ελληνικός πληθυσμός προς τα μέσα, βλέπει ότι είναι η ενσωμάτωση της Μικράς Ασίας στο παγκόσμιο σύστημα οικονομίας. Μέχρι ποια στιγμή, και εκεί ανεβαίνει ο πληθυσμός δημογραφικά, ας πούμε από τον Πόντο, κατεβαίνουν προς τα κάτω
όσο είναι τα μεταλλεία. Όταν τα μεταλλεία σταματάνε, αρχίζουν και φεύγουν προς Κωνσταντινούπολη, προς τη Σμύρνη. Έχουμε δηλαδή τέτοιες οικονομικές αλλαγές πάρα πολλές σημαντικές. Μέχρι ποια στιγμή γίνεται αυτό? Και με μια Οθωμανική εξουσία που έχει αυτή τη διάθεση, που είναι μέσα σε αυτή την πολιτική των μεγάλων δυνάμεων, που φτιάχνει ένα πολιτικό σύστημα με τις μεταρρυθμίσεις κλπ. Που επιτρέπει αυτό το πολυεθνοθρησκευτικό χαρακτήρα σε μια νεότερη εποχή. Γιατί ας αφήσουμε το πολυεθνοθρησκευτικό, αν το πούμε έτσι, πριν από το 19ο αιώνα, μιλάμε για άλλο πράγμα. Εκεί λοιπόν έχουμε αυτό που θα λέγαμε, το λέω τώρα παραστατικά, μην το πάρετε της μετρητής, διάλειμμα της ιστορίας. Έχουμε το ξέφωτο της ιστορίας που φαίνονται όλα, τουλάχιστον όπως το βιώνουν οι πληθυσμοί, να είναι αρμονικά. Ο τουρκικός εθνικισμός όμως αρχίζει να μετέχει. Δεν είναι μια ξεχωμένη περιοχή. Δεν είναι δηλαδή και οι άλλοι ντόπιοι μουσουλμάνοι που ζουν εκεί, οι ηγετικές τους ομάδες, οι ελίτ, έξω από αυτό το οικονομικό σύστημα. Είναι μικρότεροι, αλλά δεν είναι έξω. Εκεί αρχίζει ο τουρκικός εθνικισμός να ανεβαίνει. Ήδη από τις αρχές του 20ου αιώνα, Ιουσούφ Ακτζουρά είναι ένας από τους μεγάλους εθνικιστές, οι οποίοι έρχονται κυρίως από τη Ρωσία. Μετά τον Οθωμανο-Ρωσικό πόλεμο αρχίζουν και έρχονται ως πρόσφυγες στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και από τα Βαλκάνια, και βέβαια στην Ουγγαρία έχουν αρχίσει τουρκικές επιστήμες που βγάζουν αυτό το αφήγημα, όπως όλα τα αφηγήματα, του τουρκικού έθνους που κατάγεται συγγνώμη, τώρα το κεφάλι μου είναι λίγο, από τα παιδεία, το οροπέδιο του Αλβάνου, θα θυμάσαι εσύ καλύτερα από μένα, αρχίζει και φτιάχνεται αυτό το αφήγημα, η τουρκική γλώσσα, ότι κατάγεται από τις ευρωαλταϊκές γλώσσες κλπ. Αρχίζει λοιπόν μια κινητικότητα η οποία και στην Κωνσταντινούπολη έχει αρχίσει και δημιουργεί απήχηση. Μαζί με αυτούς τους εθνικιστές, τους πρώτους που είναι περισσότερο ιδεαλιστική αντίληψή τους, αρχίζουν και έρχονται, όπως ο Ιουσούφ Ακτζουρά είναι ένα τέτοιο παράδειγμα, έρχονται εθνικιστές οι οποίοι βάζουν ένα μείζον θέμα, το οποίο μπαίνει και σε άλλες περιοχές. Εθνική αστική τάξη. Λένε ένα πράγμα. Αν θέλουμε να διατηρηθεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία, πρέπει να φτιάξει μια εθνική αστική τάξη. Ότι δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι. Όλα αυτά μέχρι τους Βαλκανικούς πολέμους μένουν σε ένα επίπεδο που δεν δημιουργούν τεράστιες συγκρούσεις στους πληθυσμούς. Μοιράζονται δηλαδή την υπόθεση, την οικονομία, γιατί βέβαια η κινητήρια δύναμη της οικονομίας, κακά τα ψέματα, δεν είναι οι Έλληνες της Σμύρνης, δεν είναι αυτή το μεγάλο κεφάλαιο. Το μεγάλο κεφάλαιο, αν διαβάσετε Θρακολεβαντίνους, αυτοί λένε εμείς είχαμε τους Σμυρνούς υπηρέτες στο σπίτι μας. Για να δείτε και την άλλη όψη. Έχουν την οικονομία στα χέρια τους, αλλά δεν είναι η βαριά οικονομία μόνο στα χέρια τους ή αποκλειστικά ή κατά πλειοψηφία. Τα πράγματα αλλάζουν με τους Βαλκανικούς πολέμους. Εκεί οι περισσότεροι μικρασιάτες, οι πιο μορφωμένοι του διδός κύριου, αρχίζουν και βάζουν τη γραμμή. Αρχίζουν και βλέπουν ότι αρχίζει μία ρήξη. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι, η προσφυγοποίηση τόσο πληθυσμού μουσουλμανικού από τα Βαλκάνια, ο οποίος έρχεται στη Μικρά Ασία. Έχει προηγηθεί η Επανάσταση των Νεοτούρκων. Να σημειώσω εδώ ότι η Επανάσταση των Νεοτούρκων στο ελληνικό κράτος, αν πάρετε τις εφημερίδες της εποχής του 1908, πανηγυρίζεται. Πανηγυρίζεται, δηλαδή γράφουν με διτυράμους ευτυχώς που έγινε η Επανάσταση, συνταγματική αλλαγή. Μπαίνει η ιδέα ότι θα επηρεάσουν, αυτά υπάρχουν και εκλογές και αυτά είναι πιο δυναμικά
η ομάδα, η ελληνική, άρα αυτή θα επηρεάσει το μέλλον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τέλος πάντων, αυτό γρήγορα θα αρχίσει να χάνεται. Αυτό όμως που έχει σημασία είναι ένας από τους ισχυρούς νεοτροπούς στα απομνημονεύματα του Αζέρ Πασά, γράφει για τους Βαλκανικούς πολέμους. Είδαμε το πρόσωπό μας στην Πετρέφτη και τρομάξαμε. Αν δεν κάνουμε κάτι, ο θάνατος είναι οριστικός και αμετάκλητος. Εκεί αρχίζει μια εθνική πολιτική. Δηλαδή, πρέπει να φτιάξουμε τουρκική, όχι οθωμανική, τουρκική αστική τάξη. Μεγάλα έργα στο Ιόνιο, να φτιάξουμε για πρώτη φορά επαγγέλματα όπως μηχανικούς του Πανεπιστήμιου Κωνσταντινούπολης, μηχανικούς, πολιτικούς μηχανικούς, δηλαδή να φτιάξουν μια οικονομία, αυτό που θα λέγαμε νέα επαγγέλματα, που θα δώσουν νεόφυση. Αυτά σιγά σιγά συν η εγκατάσταση των μουσουλμάνων προσφύγων από τα Βαλκάνια στη Σμύρνη, κυρίως στη Σμύρνη, για να πιέσουν δημογραφικά και να αλλάξουν δημογραφικά την περιοχή, αρχίζει και δημιουργεί τους πρώτους θρυγμούς. Η στράτευση, εθνικός στρατός. Εθνικός στρατός σημαίνει ότι όλοι οι Κύπροι στρατεύονται. Βεβαίως, επειδή το πρόγραμμα των νεών του είναι εθνικιστικό, δεν στρατεύονται όλοι με τον ίδιο τρόπο. Οι μη μουσουλμάνοι πηγαίνουν στα μελέτα μπορού, τα πράγματα εργασίας. Άρα λοιπόν εκεί αρχίζουν να υπάρχουν σοβαρές θρηβές, οι οποίες μεταφέρονται σε έναν βαθμό και σε επίπεδο πληθυσμού και οι οποίες μεγαλώνουν όταν μπαίνουμε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και είναι ο πόλεμος που θα γίνει και στη συνέχεια αυτό, που χρησιμοποιούνται οι ντόπιοι πληθυσμοί, οι άμαχοι πληθυσμοί γίνονται μέρος του πολέμου. Δηλαδή πρέπει να πάρουν θέση στο ένα ή στο άλλο μέτωπο για να φτιάξουν πλάτη στις αντιμαχόμενες περιοχές. Προσέξτε όμως, όσο ο Σουλτάνος κρατάει ακόμα έστω και μία υποτυπώδη εξουσία, άρα το αυτοκρατορικό θεσμικό πλαίσιο υπάρχει, ακόμα οι πληθυσμοί έχουν μία συνοχή. Δηλαδή υπάρχει συνοχή μέσα στους ίδιους τους πληθυσμούς. Ανατρέπονται όλα το 1919. 1918 η ανατροπή του Μούδρου, εκεί ανατρέπονται όλα. Εκεί αρχίζει, αν κοιτάξει κανείς την εκκλησιαστική αλήθεια και τα αρχεία του Πατριαρχείου, όσα μπορεί να διαβάσει, κυρίως όμως την εκκλησιαστική αλήθεια, το περιοδικό του Πατριαρχείου, εκεί αρχίζει και φαίνεται το αδιέξοδο τέτοιων αυτοκρατορικών εξουσιών. Δηλαδή, ποιο αδιέξοδο? Το Πατριαρχείο σε ένα, εγώ το βρίσκω συγκλονιστικό, λέει πρέπει, είναι λέει η διάσκεψη της ειρήνης στο Παρίσι, είναι εξίσου αν όχι πιο σοβαρό πράγμα από την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Και τώρα πρέπει να σώσουμε το Περισσοθέν. Το Περισσοθέν είναι η εξουσία μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, πώς το σώσεις στη νέα εποχή. Προσέξτε, φτάνουν σε τέτοια κατάσταση του αδιέξοδο που ζητάνε να συμμετέχουν στη διάσκεψη ειρήνης ως εκπρόσωποι του ελληνικού πληθυσμού, του ελληνοφόρου πληθυσμού της Μικράς Ασίας. Και απαντάει ο Αριστοτελιάν, ο Γάλλος πρωθυπουργός, δεν μπορείτε. Οι εξουσίες πια είναι κλεγμένες, είναι λαϊκές εξουσίες. Εσείς δεν έχετε θέση παρά το γεγονός ότι καταλαβαίνουμε την αγάπη σας κλπ. Όταν μένει ο ελληνικός στρατός αποβιβάζεται στη Σμύρνη, επειδή αυτή την εικόνα δεν την έχουμε, και βγαίνουν οι Έλληνες με τις σημαίες και όλα αυτά, γιατί λειτουργούσε και το προξενείο, έχει φτιαχτεί η παράλληλη εξουσία, το ελληνικό κράτος, με τα σχολεία, κυρίως με τα προξενεία όλα υπάρχουν. Στην Κωνσταντινούπολη γίνεται μια μεγάλη διαδήλωση, τεράστια διαδήλωση, όπου η γεμονική φυσιογνωμία είναι μια γυναίκα, η πρώτη τουρκάλα φεμινίστρια, η Χαλιντέ Εντίπ Αντιγάν, η οποία είναι, αυτή θα
επιστήματα προχωρημένη, αντισωθημένη και θα γίνει η Σμύρνη σύμβολο αυτού του τουρκικού εθνικού κινήματος που θα φτιαχτεί. Γιατί η Σμύρνη είναι σύμβολο για μας τεράστιας αξίας, γίνεται όμως και για την αντίπαλη πλευρά. Εάν θέλουν πράγματι να φτιάξουν ένα εθνικό κράτος, δεν μπορείς να μην έχεις τη σημαντικότερη πόλη που έχει μείνει, που ελέγχει την οικονομία και μάλιστα τη νέα οικονομία, γιατί η Κωνσταντινούπολη είναι άλλο κέντρο. Και εδώ, για να μην μακρηγορώ γιατί μίλησα πολύ, εδώ αρχίζουν και όλες οι αντιφάσεις μέσα στο ελληνικό πλαίσιο, μέσα στους ίδιους πληθυσμούς. Διαβάζω πολλές φορές, ακούω ότι αν δεν έπεφτε ο Βενιζέλος στις εκλογές και δεν ερχόντουσαν οι Κωνσταντινικοί και αν το Πατριαρχείο δεν υπήρχε αυτή η σύγκρουση μέσα στον χώρο του Πατριαρχείου ανάμεσα σε Κωνσταντινικούς και Βενιζελικούς, ανάμεσα στον Χρυσόστομο Σμύρνης και τον Στεργιάδη και αυτός ο εθνικός δικασμός και διάφορα τέτοια. Αυτά είναι οι συγκρούσεις και αντιφάσεις που συμβαίνουν παντού. Δηλαδή, όταν έχουμε καινούργια δύναμη να αναδύεται, δηλαδή πολιτικές εξουσίες πια, λαϊκές εξουσίες, οι οποίες προσπαθούν να επιβάλλουν μια άλλη ενότητα, μια άλλη συνοχή, οι τριβές υπάρχουν. Και όσο τώρα για τον εθνικό δικασμό, 1921, όταν γίνεται μια συμφωνία, όχι συμφωνία, μια συνάντηση στο Λονδίνο και τίθεται θέμα να πάει η Ελλάδα μήπως θα βρούνε με τους Τούρκους και σταματήσει η υπόθεση της Μικράς Ασίας, ούτε Βενιζελικοί ούτε Κωνσταντινικοί στην Βουλή θέλουν, ούτε Βενιζελικοί, και φωνάζουν μάλιστα ούτε 1 χιλιόμετρο πίσω στη Μικρασιατική εκστρατεία. Εδώ λοιπόν αυτό το θέμα λίγο να το ξαναδούμε για το ποιος θέλει, για το ποιος δεν θέλει, τι σημαίνει ο εθνικός δικασμός και αν αυτός φταίει που για αυτή την ήττα στη Μικρά Ασία. Θέλω να κλείσω λέγοντας ένα πράγμα. Οι άνθρωποι αυτοί στη Μικρά Ασία, οι Έλληνες, βρίσκονται μετέωροι από τη στιγμή που αλλάζει όλο αυτό, όλη αυτή η πραγματικότητα, έστω και με τους νεόνυμους, και μπαίνουμε σε πολεμική περίοδο για να καταλάβουμε και τι σημαίνει πολεμική σύγκρουση, πολεμική αναμέτρηση. Έχουμε έναν κόσμο ο οποίος προσφυγοποιείται πριν προσφυγοποιηθεί. Αν διαβάσει κανείς τα αρχαία εκείνης της εποχής, έχουμε κόσμο ο οποίος φεύγει από μια περιοχή στην άλλη, ανάλογα με το ποιο στρατό μπαίνει, και είναι πρόσφυγας ορφανά. Η Κωνσταντινούπολη γεμίζει ορφανά παιδιά. Ελληνοορθόδοξα παιδάκια τα οποία έχουν χάσει τους γονείς τους κλπ. Αυτό γίνεται και από την άλλη πλευρά. Όταν μπαίνουν λοιπόν στρατοί, όταν γίνεται πόλεμος, μια περιοχή γίνεται θέατρο πολεμικών συγκρούσεων, έχει τελειώσει οποιαδήποτε συνοχή, και όταν το ελληνικό κράτος δεν είναι ικανό να φτιάξει ένα άλλο δίκτυο συνοχής, την ώρα που σπάει και δεν θα ήταν κιόλας ικανό, έτσι κι αλλιώς. Εγώ θέλω να κλείσω με ένα πράγμα. Το ελληνικό κράτος στην Μικρά Ασία. Η μεγάλη ιδέα θέλει συζήτηση. Δεν είναι μόνο μεγάλη ιδέα του ελληνικού κράτους, είναι το όνειρο, αλλά και όλα τα βαλκανικά κράτη, τα περισσότερα με μια μεγάλη ιδέα ζούνε, το οποίο είναι σε μεγάλο βαθμό και μία αντιγραφή της απεικιοκρατικής αντίληψης ότι πρέπει να έχεις ισχυρό κράτος στα δεδομένα τα βαλκανικά. Αυτό όμως που έχει σημασία για το ελληνικό κράτος και το οποίο μπορούν να μας βοηθήσει ως εργαλείο για σήμερα, δεν έχει υπόψη τη μεγάλη εικόνα. Όταν λοιπόν ένα μικρό κράτος μπαίνει σε μεγάλο παιχνίδι, γιατί τότε παίζεται μεγάλο παιχνίδι, όταν λέμε υπεριαλιστικοί ανταγωνισμοί και αυτά, δεν είναι τρόπος του λέγει, είναι ένα μεγάλο παιχνίδι. Είμαστε σε γεωπολιτικές ανακατατάξεις τεράστιες. Μπαίνει το θέμα της ενέργειας επιτακτικά, γιατί η Μοσούλη γίνεται το
αυτό της έρηδος, γιατί η Νότια Ρωσία, ο Νότος, πρέπει οπωσδήποτε, γιατί παίζεται ενεργειακό παιχνίδι τεράστιο. Και όχι μόνο. Δεν έχει τη μεγάλη εικόνα. Του λείπει η μεγάλη εικόνα και η μεγάλη εικόνα ποια είναι εκτός από αυτούς τους ανταγωνισμούς. Είναι και ένας απεικιοκρατούμενος κόσμος. Προσωπικά έπαθα σοκ όταν είδα ότι ο μουσουλμανικός απεικιοκρατούμενος κόσμος στέλνει στη διάσκεψη ειρήνης στο Παρίσι συνέχεια ψηφίσματα, έχει φτιάξει οργανώσεις που θεωρεί ότι ο χριστιανικός κόσμος που σιγά σιγά ταυτίζεται με τον ελληνικό στρατό έχει απειλήσει έδαφος των μουσουλμάνων. Και ότι αυτό κάνουν οι χριστιανικές δυνάμεις, βάζουν πάντα κάποιον. Αυτά τα τηλεγραφήματα είναι πάρα πολλά. Αρχίζει τεράστια πίεση. Γράφουν οι Γάλλοι πρέσβεις από διάφορες περιοχές. Πρέπει να προλάβουμε τους άλλους. Πρέπει να τους προλάβουμε. Μην κάνουμε μια ευνοϊκή πολιτική τώρα στις απικίες μας, στις απικίες γενικώς, γιατί θα χάσουμε εμείς. Και δεν είμαστε υποχρεωμένοι να στηρίξουμε την πολιτική των άλλων, άρα της Ελλάδας, στη Μικρά Ασία, γιατί κάνουμε από απεικιοκρατούμενο κόσμο. Έμαθα ότι το μουσουλμανικό τζαμί, το μεγάλο τζαμί στο Παρίσι, φτιάχτηκε το 1919. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και τη Σίανα Κωστοπούλου. Νομίζω ότι η πολύχρονη ενασχόληση των τριών συμμετεχόντων εδώ στο πάνελ, όχι γενικά με τα ιστορικά ζητήματα, αλλά και με το συγκεκριμένο θέμα που συζητάμε σήμερα, ανέδειξε με εντελέχεια και σε βάθος πολλά ζητήματα και μας προσφέρει μία ευκαιρία και σε εμάς, στο κοινό δηλαδή που παρακολουθεί, να θέσει προβληματισμούς, επισημάνσεις και απορίες. Πέρα του ότι είναι ιστορικοί με το επιστημονικό βάρος που έχουν, νομίζω ότι είναι και οι τρεις άνθρωποι που μπορούν να εκλαϊκεύσουν την επιστημονική γνώση που έχουν. Άρα θεωρώ ότι αν κάποιος έχει να επισημάνει κάτι ή να κάνει μια ερώτηση απευθυνόμενη είτε σε κάποιον είτε γενικά εδώ με το πάνελ, θα ήταν πολύ σημαντικό να γίνει. Είδα πρώτα ναι, αν μπορείτε το όνομα, ο Αλέξανδρος Ρήγας και μετά τον κύριο και συνεχίζουμε. Αλέξανδρος Ρήγας. Θα ήθελα να ακούσω και ένα παραλληλισμό, γιατί αυτή την αίσθηση έχω των 100 χρόνων. Δηλαδή, τότε η Ελλάδα έστειλε όπλα και στρατό στην Κριμαία, γιατί οι σύμμαχοι το ζήτησαν για να τους βοηθήσουν στη Μικρά Ασία. Κάτι αντίστοιχο κάνουμε και τώρα, στέλνοντας εκτός των όπλα. Επίσης, εκείνη την περίοδο αποφάσισαν τις εκλογές και θεωρώ πολύ στενό το διάστημα το δάκωμα της μαϊμούς του Αλεξάνδρου που αγάπησε η γυναίκα με κόκκινο αίμα και ο θάνατος λίγες μέρες πριν τις εκλογές με αποτέλεσμα να έχουμε πάνω της αντιπολίτευσης που υποσχόταν να βρει τα παιδιά μας πίσω και επάνω του Κωνσταντίνου. Πιστεύω ότι είναι σημαντικά αυτή η αλλαγή ώστε οι σύμμαχοι μας εντός εισαγωγικών, όπως τότε και σήμερα, να αλλάξουν τακτική της Ελλάδας. Ένα λίγο παραλληλισμό. Χάθηκαν τότε οι εκλογές και άλλαξε η κατάσταση. Χάθηκαν από τετραετίας εκλογές και πάλι άλλαξε η κατάσταση. Ευχαριστούμε. Θέλετε να απαντήσετε πράγματος. Έλα. Θέλω να υπάρχουν μια απορία αν ισχύει ότι έχει ακουστεί κατά καιρούς ο κ. Βενιζέλος αρκετά πριν το ξεκίνημα της επικρατείας είχε εκπληρωθεί. Τώρα είναι αυτό ή προφορικά, γιατί
να το ρωτήσω και εγώ, γιατί η επίσημη ιστορία που έχουμε γραφτεί, αυτή που δώσαμε στις πανελλαδικές στην τότε εποχή των δεσμών, ανέφερε ότι ο Στρογιάδης είχε ένα ρόλο ύποπτο, ενδεχομένως, με την έννοια ότι υποστήριξε αρκετά τους μουσουλμανικούς πληθυσμούς. Αν θυμάμαι καλά, στείλωσε εργαστήρια για αγρότες που είχαν κάνει ελληνικοί πληθυσμοί μετά το 1919. Και ήθελα αυτό έτσι λίγο σε σχέση με αυτά που εσείς, κύριε Κωστόπουλε, αναφέρατε για τις ποιότητες που έγιναν από ελληνικά, από Έλληνες στρατιώτες στρατημένα ή όχι, εναντίον μουσουλμάνων της περιοχής, πώς αυτά διέφυγαν από το ραντάρ του Στεργιάδη, αφού είχε και τέτοιες συντολές που δεν ξέρω. Αυτό ήταν το ένα. Το δεύτερο αναφέρεται για το κανονικοποιημό, νομίζω που έγινε στον Πόντο, από ελληνικά βιβλία του ελληνικού πολυστατικού. Θα ήθελα ένα σχόλιο, αν αυτά, από ό,τι έχω διαβάσει κάποιους πόντους συγγραφείς, αυτή ήταν βοήθεια που ζητήθηκε και νομίζω και από τέλος πάντων τις τοπικές κοντιακές κοινότητες, λόγω των πιέσεων που δεχόντουσαν από τις προσφυγικές ροές που ερχόντουσαν από τα Βαλκάνια μετά τους Βαλκανικούς πολέμους. Αυτά τα δύο έτσι λίγο θα ήθελα να σχολιάσετε. Και τρίτο σωματικό έτσι σημείο θα ήθελα να το συζητήσατε και σαν σημείωση το αναφέρω. Είναι το if, το what if που λέμε πλέον έτσι και στην πληροφορική. Το what if που αν ήταν ο Βενιζέλος, αν παρέμενε ο Βενιζέλος μετά τις εκλογές του Βουλής του Λαζάρου, το 1920. Λέει ότι τα πράγματα μπορεί να ήταν και διαφορετικά. Εγώ τουλάχιστον έτσι το ερμηνεύω όταν το διαβάζω. Γιατί ο Κωνσταντίνος ήταν μια προσωπικότητα πολύ προβληματική, η οποία τη συγγένεια του Γκάισερ, τέλος πάντων είχε προηγηθεί ο δικαστός κτλ. Οπότε αυτό στις σκέψεις τους και τις αποφάσεις του πάρει αρκετά. Και σίγουρα ο Γούναρης δεν ήταν στην προσωπικότητα του Βενιζέλου. Αυτά τα τρία. Ευχαριστώ. Να δώσω το μικρόφωνο να ακούγεται. Αν δεν υπάρχει κάποιος άλλος, μπορούμε να βεβαίως. Λέγομαι Μαρία Αρμενιάκου. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Κυρία Μαρία Αρμενιάκου. Υπήρχε πρόταση από την τότε Σοβιετική Ένωση για στήριξη της Ελλάδας στην κρατιατική κατευθείαν στην μικροσιατική εκστρατεία. Η ελληνική κυβέρνηση αρνήθηκε αυτή την πρόταση. Πρόταση από τη Σοβιετική Ένωση. Για μεσολάβηση. Η μαρτυρία του Κορδάτου, του ζητήθηκε να μεταφέρει την κυβέρνηση στην ελληνική πρόθεση διαμεσολάβησης της νέας σοβιετικής εξουσίας στην Τουρκία και την Ελλάδα, όχι να υποστηρίξει τον ένα του δύο. Και το αρνήθηκε αυτό, λέει και το όνομα του τοπικού παράγοντα του Γενικού Υπουργού από τη Θεσσαλία, ο Κορδάτος, τον έδιωξε και φύγε από εδώ πέρα με την ανάπτυξη. Αυτό υπάρχει. Είχα ακούσει ότι αν αναγνώριζε η ελληνική κυβέρνηση τη Σοβιετική Ένωση σαν κράτος, θα υπήρξε στήριξη στην εκκλησιαστική εκστρατεία. Αυτό δεν ξέρω αν ξέρει. Και μάλιστα πολύ μεγαλύτερο. Και από όλους τους Σοβιετικούς. Η κυρία. Το ερώτημα είναι πολύ απλό. Στο διαδίκτυο κυκλοφορεί ότι έγινε εκτέλεση από Έλληνες στρατιωτικούς, Ελλήνων σοσιαλιστών και κομμουνιστών κατά την στρατιωτική καταστροφή. Αληθεύει ή όχι? Επειδή υπάρχει ένα συναφές ερώτημα με το θέμα που η κυρία Μπράνη μας το έστειλε ένας συνδημότης και φίλος της κίνησης που δεν μπορούσε να είναι, το έστειλε ηλεκτρονικά. Όχι, τώρα θα το πω. Τώρα θα το πω, αλλά επειδή είναι συναφές, θα το πω τώρα.
Καλησπέρα σας. Είναι ο Νίκος Αναγνώστου, συνδημότης και φίλος της κίνησης. Καλησπέρα σας. Θεωρώ την εκδήλωση πολύ ενδιαφέρουσα, όμως για λόγους υγείας δεν μπορούσα να παρευρεθώ. Για τον λόγο αυτό θέλω να υποβάλω μια ερώτηση σε όλους τους εισηγητές. Στην Τουρκία που πηγαίνω τακτικά και από τουρκικές πηγές έμαθα πως τα χρόνια εκείνο σε συγκεκριμένο θυμείο, δεν θυμάμαι το όνομά του, της παραλίας της Μύρνης, 200 Έλληνες κομμουνιστές στρατιώτες εκτελέστηκαν κατ' εντολή της στρατιωτικής ηγεσίας. Κάθε χρόνο γίνονται από πλευράς των Τούρκων εκδηλώσεις μνήμης για τους Έλληνες συντρόφους τους. Με πρωτοβουλία ενός λογοτέχνη και γίνεται μεγάλη δημοσιότητα. Έτσι το έμαθα κι εγώ. Η ερώτησή μου είναι, έγινε αυτό το γεγονός? Εάν ναι, τότε γιατί έχει αποκρυφτεί από το σύνολο της ελληνικής αριστεράς, ελπίζοντας ένα σχολιασμό από τους εισηγητές και όχι μόνο? Καλή επιτυχία και καλή σας νύχτα. Επαναστατικό είναι το αληθές. Νίκος Αναγνώστου. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Παρακολουθεί, μπορεί να μην είναι να παρακολουθεί από το παρακολουθεί. Ναι, ναι. Άρα λοιπόν, επειδή έχουν, ας το πούμε, σχηματιστεί κάποιο σύνολο ερωτήσεων, θα πάρει το λόγο για λίγο ο καθένας, έτσι, με την ίδια σειρά. Και εάν μείνει αναπάντητο κάτι, επανερχόμαστε. Ξεκινάω το τελευταίο. Εγώ αυτό το άκουσα σε μια συζήτηση διαδικτυακή ιστορικών από μερικά χρόνια. Κάποιος το μετέφερε. Πρόκειται για αστυνομία, δηλαδή απάντηση του φόρου του Βελίσσο, ενός ιστορικού που έχει ασχοληθεί με το ελληνικό κίνημα και την εκτέλεση των 200 Ελλήνων. Δεν υπάρχει το μαζικό φαινόμενο. Υπάρχουν προφανώς επιμέρους εκτελέσεις διάσπαρτες, όπως υπάρχει και αντίσταση στον πόλεμο από πλευράς όχι τόσο των μάχημων, όσο ερωτητή που ήταν σιδηροδρομική. Δηλαδή, έγινε μια μεγάλη αντιπολεμική ενέργεια την άνοιξη του 1921, αν θυμάμαι καλά. Επιστρατέσαν τους απεργούς και τους στείλαν στην Μικρασία. Αυτοί, λόγω ειδικότητας, αναλάβανε σε σχέση με τρένα, μεταφορές κλπ. Εκεί στείλεται και το δίκτυο το αντιπολεμικό του ΣΕΚΕ τότε, που ήταν ακόμα ΚΟΕ. Υπάρχει αντιπολεμική δράση και μπορώ να φανταστώ, αλλά δεν έχω τύχει ποτέ σε άμεσα, δεν είναι κάτι που βγαίνει δημόσια, δεν πολεμάμε κλπ. Είναι μια υπόγεια ζήμωση που γίνεται και είναι γεγονός ότι βλέποντας από μαρτυρίες μεταγενέστερες, σε μεγάλο βαθμό, σε ένα σοβαρό βαθμό βασίλωση, έρχεται ιδίως στην ελληνική ύπαιθρο, σε χωριά κλπ. Η ιδέα του κομμουνιστικού κηρύματος του σοσιαλισμού έρχεται από φαντάρους που γυρνάνε φαντάρι και συμμόρουν τα αδέρφια με τους φίλους τους γύρω από οι πυρήνες και χτίζονται έτσι. Ναι, το οποίο είναι μετά επίσης, και επίσης έχουμε την κατάρρευση, στη Ρεδεστό ιδίως, έχουμε μια απόπειρα να φτιαχτεί Σοβιέτ με κόκκινες σημαίες, ο στρατός δηλαδή να κάνει τη ρωσική, να μεταφέρει τη ρωσική πυρία. Τότε τα στέλνεται. Αλλά δεν είναι εκεί οι εκτελέσεις, είναι κάπου αλλού. Για τη Σοβιετική Ένωση δεν είχε καμία. Μου φαίνεται τελείως απίθανο γιατί η Σοβιετική Ένωση είναι μια χώρα που δεν έχει πολύ μέχρι το 20 έτσι, και με τον ελληνικό στρατό. Οι Έλληνες είναι πολύ απέναντίες και μαλλικοί, είναι ένα κίνημα στο οποίο ποντάρουν. Και ποντάρουν και με μια realpolitik αναπτυξιακή από μια άποψη ότι παραδείγματος αφήνουν τον Κεμάλ να στραγγαλίσει τα ηγετικά την πρώτη γενιά των κομμουνιστών και δεν λένε τίποτα. Και έχουν στείλει πολιτικούς συμβούλους, στρατά, πυρομαχικά, όλα τον εξοπλίζουν σε μια δύσκολη φάση για τον ίδιο. Δηλαδή, σαφώς η τουρκική αντίσταση στην ελληνική επέμβαση θεωρείται για το κομμουνιστικό κίνημα. Ρητά. Και με όλες τις αγριότητες που ένα τέτοιο πράγμα είναι. Τώρα, γυρνώντας με την ιστορία της Κριμαίας, η Κριμαία προηγείται και ο στρατός που πάει στην Κριμαία του λένε ότι πάει για να πάρει και τη Σμυρνή. Φτιάχνει αυτό το τραγουδάκι από τη Ρωσία σε όλη την δρόμο Σίσα και τη Σμύρνη. Δεν ξέρω αν αυτό είναι τη Σμύρνη. Δρόμο Σίσα και τη Σμύρνη μπορεί να φτιάχνει και μετά. Δεν ξέρω αν πηγαίναμε, περιμέναμε ήδη να πάμε τη Σμύρνη. Πιθανότατα είναι ένα λαϊκό τραγούδι που φτιάχτηκε μέσα στο στρατό γι' αυτό. Εκεί χτίζεται και η κουλτούρα του οχθρού λαού στη Ρωσία. Δηλαδή, αν δει κανείς τις αφηγήσεις και των φαντάρων, αλλά και τις αφηγήσεις των επαγγελματικών στρατιωτικών, και στη Ρωσία έχουμε διαφορά γιατί οι αξιωματικοί παίρνουν τρελούς μισθούς και οι φαντάροι δεν παίρνουν τίποτα, και υπάρχει ένα μίσο μεταξύ τους. Η εικόνα, ας πούμε, στη Χερσόνα, όταν ξεσηκώνει τη Χερσόνα, η Χερσόνα είναι κατεχόμενη το ελληνικό στρατό. Γίνεται λαϊκή εξέγερση και είναι ακόμα και οι κοπέλες των κορμίων που σκοτώνουν τους Έλληνες με σφυριά ή με τέτοιους φαντάρους. Η εικόνα, το αφήγημα το εθνικό είναι οι 300 του Λεωνίδα ξαναζήσαν στη Χερσόνα, την οποία έπρεξε ο ελληνικός στρατός στο αίμα. Ο Βάρδας για τα πάντα κλπ. Δηλαδή για να καταφέρουν να επιζήσουν. Είναι πολύ άγρια, είναι
πτυχές του ελληνικού στρατού, οι οποίες μετά ξεχαστήκαν τελείως. Και εκεί δεν έχουμε κάνει εμείς. Λοιπόν, οι εκλογές του 20 νομίζω ότι δεν είναι τόσο κρίσιμο το ότι χάθηκαν οι εκλογές των Βενιζελικών, όσο ήταν κρίσιμο, δηλαδή αυτό ήταν περισσότερο δικαιολογία για τους συμμάχους, παρά για τους, γιατί μιλάω με την άρση της υποστήριξης των συμμάχων. Το βασικό που υπάρχει αντίσταση και μάλλον και το βλέπουμε. Υπάρχει μια αυτό που περιέγραψε και δεύτερο την πίεση που περιέγραψε ότι ξεσηκώνται οι μουσουλμάνοι από την Ινδία μέχρι τη Βόρεια Αφρική και νιώθουν αλληλέγγυοι με την πατρίδα. Α πούμε, εκεί υπάρχει αυτή η κουλτούρα. Το κέντρο, δεν ξεχνάμε ότι μέχρι το 24 η Τουρκία είναι το κέντρο τυπικά είναι τη Χαλιφάτο, είναι το κέντρο του Ισλάμ, έτσι, έχει τη Μέκα και όλα αυτά. Δηλαδή το κέντρο υπερασπίζεται την πατρίδα που κινδυνεύει. Τι μακρινό κέντρο, τουλάχιστον με τα κομμάτια των στελεχών του τοπικού Ισλάμ, έτσι, των σπίτων που έχουν περάσει και Κωνσταντινούπολη ενδεχομένως κλπ. Τώρα, οπότε περισσότερο δίνει τη λαβή στους δυτικούς, στους συμμάχους να την κάνουν σιγά σιγά με μικρά πληματάκια, παρά να είναι το ουσιαστικό, τους πειράζει τόσο πολύ. Τώρα, τι θα γινόταν από το Βενιζέλο, είχε μείνει ο Βενιζέλος, το άλλο ερώτημα. Σε αντίθεση με τους Βενιζελικούς, είναι φορείς ενός ακραίου εθνικισμού. Και μάλιστα το βιβλίο που βγάζει ο Νόκος μου Γρηγοριάδης το 20, στα όπλα η Ελλάδα, για την Κριμαία και την Τουρκία, είναι καταπληκτικό. Λέει ότι πρώτο παγκόσμιο πόλεμο η Ελλάδα πρωτασοχή ενάντια θέληση των περισσότερων Ελλήνων. Είναι ένα πράγμα, ένας μεσιανισμός, ας πούμε, εθνικιστικός. Αυτό είναι η βάση. Ο ίδιος ο Βενιζέλος ήταν ένας πάρα πολύ σκληρά ρεαλιστής πολιτικός, ο οποίος είχε και το θάρρος, και αυτή είναι η διαφορά από τους άλλους, να πάει κόντρα στο συναίσθημα, το λαϊκό. Δηλαδή είναι χαρακτηριστικό ότι μεταξύ των δύο Βαλκανικών πολέμων, η Βουλή κλείνει τους Βαλκανικούς πολέμους, ανοίγει μια στιγμή για να του δώσουν το OK, να του εγκρίνουν την άνοιξη του 2013 πριν το δεύτερο. Και βγαίνει και λέει: εγώ δεν θέλω να πάρω και να του δίνουν τις αίρες στην Καβάλα, δεν τα θέλω, γιατί δεν πάω να τα πιστώ στρατιωτικά. Μια Ελλάδα τόσο μακρουλή θα είναι μια Ελλάδα χωρίς τον εθνικιστή. Βέβαια να τα πήρε έτσι. Έχει δηλαδή μετέτρεπε την ανάγκη ρεαλισμού σε ιδεολογία και σε επιχείρημα. Θα μπορούσε ενδεχομένως, δεν μπορώ να ξέρω το άλλο, να τραβηχτεί πιο πίσω σε περιοχές γύρω από τη Σμύρνη, πιο υπερασπίσιμες, ας πούμε, πολιτικοστρατιωτικά και διπλωματικά, και να τις κρατήσει. Οι άλλοι, αν δείτε τη συζήτηση, υπάρχει ένα πολύ ωραίο άρθρο της καθημερινής, κύριο άρθρο καθημερινή με την Βενιζελική. Σεπτέμβριο του 2021, μετά την ήττα στο Σαγκάιο, όπου υπάρχει αυτή η ιστορία ότι εμείς έχουμε πάει αυτή τη στιγμή, είμαστε νικητές, ελέγχουμε ένα μέρος, είναι και λίγο λόγια του αέρα, αλλά ελέγχουμε τετραπλάσιο, ξέρω, τριπλάσιο χώρο από τις έδρες. Και δεν πάμε πίσω στις έδρες, και τις έδρες του Βενιζέλου. Εμείς έχουμε πάει περισσότερα με τους μαθήματα τώρα, έχουμε κλείσει το αίμα. Αν μας δώσουν τα περισσότερα από αυτά, το συζητάμε. Αλλιώς τα κρατάμε και όσο πάει. Υπάρχει αυτή η σύγκριση. Ποιος πήρε τα πιο πολλά. Σε ένα εσωτερικό παιχνίδι, ας πούμε, γύρους, που είδαμε που κατέληξε έτσι. Στον πόντο η απόβαση προφανώς υπάρχει. Το πρόβλημα του πόντου είναι ότι η έλλειψη είναι πάρα πολύ λίγη. Υπάρχουν με βάση την απογραφή. Εδώ υπάρχει αυτό το θεωρητικό σχήμα περιγραμματονίας, έχει φτιάξει ένα ψεύτικο νούμερο. 353.000 το είδε και αυτό δεν υπήρχε. Η Έλληνες εκεί ήταν λιγότερο από 400.000 το 12. Από 400 ή 397 σύμφωνα με την απογραφή, 397.000, το Πατριαρχείο στην έκδοση του 19 βγάζει 408. Υπάρχουν βέβαια πολλοί πόντοι που έχουν φύγει τις προηγούμενες δεκαετίες και στην Ρωσία, έτσι, στη Σοβιετική Ένωση. Μετά και στην Τσαρική Αυτοκρατορία. Τα νούμερα πάρα πολύ μικρότερα. Φτιάχνουν ένα νούμερο 650 που είναι τελείως αγιωματό, είναι προγραμματιστικό και έχουν έρθει εδώ και τους 300. Αν βάλουμε και τους βίντεο, τα νούμερα των Ισπανών είναι μικρότερα. Από το 453 πώς βγαίνει, πού βγήκε. Είναι, το φτιάχνει ένας πόντιος διανοούμενος το 25 Παλαβανίδης, τους επίσης εδώ. Υπάρχει μια μαύρη βίβλος ελληνική που βγαίνει την άρχιση του 22, την ελληνική κυβέρνηση. Αντίπως. Αν είναι σημαντικό που κυβέρνηση. Η οποία είναι μαύρη βίβλος του πόντου, γιατί υπάρχει συζήτηση διεθνώς το αν θα μείνει η Ελλάδα στην Υγρασία ή θα φύγει. Εκεί παίζει και η ιστορία της αυτονομίας κλπ. Γιατί πώς θα βγουν από το διέξοδο το ζυμώνουν μεγάλες δυνάμεις. Λοιπόν, εκεί το σκληρό κομμάτι που δεν θέλει να φύγει, βγάζει αυτό τη μαύρη βίβλο. Και έχει πίνακες θυμάτων που δείτε, το οποίο είναι εκτοπισμένοι, νεκροί, αγνοούμενοι, τα πάντα. Και βγάζει 303.000 γενικό στήματα, το οποίο δεν ξέρουμε τι είναι. Είναι σε πολλές περιοχές το μεγαλύτερο πληθυσμό που προϋπήρχε. Είναι περιοχές που ξέρουν ότι έχουν φύγει από τον πόντο του Παγκόσμιου Πόλεμου και είναι δηλαδή ένα πράγμα καθαρά προγραμματιστικό,
του βάζει ο Καραβανίδης και 50.000 καπέλο, δεν θα είναι και 50. Και προκύπτει, αυτοί δεν ξέρουμε τι γίνανε. Και είναι χωριά που δεν πάνε να τίποτα και μετά ήταν όλα εδώ που ήταν εκεί. Αν τα δει ένας στο breakdown ένα χρονιό. Λοιπόν, αυτό το φλου πράγμα, το οποίο είναι λογικότερο σημείο, δεν ξέρει τι γίνεται εκεί. Αλλά το παίρνεις τώρα και να λες ότι αυτό είναι. Η απόφαση συνδυάζεται στο όλος με αρθρογραφία του ελληνικού τύπου ότι επίκειται δεύτερη απόφαση πια στην Τραπεζούντα για να κυκλώσουμε το κειμάνο από πίσω. Αυτό ήταν το κλίμα που υπήρξε εκείνες τις ημέρες. Τώρα, το τελευταίο για τις ανταλλαγές του Βενιζέλου. Το 2014 ο Βενιζέλος όντως κλείνει συμφωνία με την Τουρκία για μια πρώτη ανταλλαγή. Δεν θυμάμαι σε ποιο βαθμό, πόσο είναι θεωρητικό. Βγαίνει το Πατριαρχείο επίσημα, είναι στο βιβλίο της Σίας το φωτογραφικό, που λέει ότι αυτό που κάνει είναι εμπόριο ανθρώπων, είναι έγκλημα κλπ. Καταγγέλει την Ελλάδα, δηλαδή και την Τουρκία. Ο Βενιζέλος ήθελε να γεννήσει τη Μακεδονία, που δεν είχε πολύ ψεύτικες, έτσι. Δηλαδή ήθελε να φέρει κόσμο εγκαίρος πριν φύγει δια της βίας. Βεβαίως μετά σκάει ο Παγκόσμιος Πόλεμος, όταν αυτά όλα ακυρώνονται και το ανοίγει όλες και τα παραπέρα. Γιατί πιστεύει, όπως λέει σε κάποιο στρατηγό, ότι την Τουρκία η σύμμαχη θανατώσεις και θα μας δώσουν αυτό το κομμάτι. Η Τουρκία η σύμμαχη θανατώσεις. Αυτό θα σχολιάσω. Σχολιάσω τι δηλαδή. Πρώτον, το Βατίφ που είπε κάποιος φίλος. Η ιστορία δεν αντιμετωπίζει τέτοια ερωτήματα. Δεν ήταν διαφορετικές συνθήκες. Δεν ξέρουμε δηλαδή τι γινόταν. Δεν κάνανε τι θα γινόταν. Μόνο οι καφετζούδες μας άρεσαν. Και δεν ρωτάμε τι θα γινόταν. Τίποτα δεν ξέρουμε τι θα γινόταν. Εκείνο που ξέρουμε πολύ καλά είναι ένα πράγμα. Εγώ είμαι ιστορικός του 10ου αιώνα. Αν δεν κάποιος τη συγκρότηση του ελληνικού κράτους από την εποχή της ανεξαρτησίας μέχρι να φτάσουμε στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και όσο ό,τι ακολούθησε, έχουμε μια χώρα η οποία είναι εξαρτημένη από την πούληση των ξένων, από τα χρήματα των ξένων, από τα περιθώρια ανάπτυξης που ορίζει πια η διείσδυση του διεθνούς καπιταλισμού, του ευρωπαϊκού καπιταλισμού στην περιοχή. Έχουμε μια Ελλάδα η οποία δεν μπορεί να αναπτυχθεί στο δημόσιο δανεισμό και στο εξωτερικό χρέος. Έχουμε μια Ελλάδα η οποία εκ των πραγμάτων είναι στο πυρήνα του ανθρωπικού συστήματος, το οποίο υπήρχε περίπτωση που δεν ανοιχθεί υπέρ των συμφερόντων της Ελλάδας, δεν καταλάβαμε. Όταν έχει χυθεί τόσο μελάνι από όλη την δυτική διπλωματία και τη διανόηση για το ανθρωπικό σύστημα, υπήρχε περίπτωση ποτέ η υπόθεση αυτή να συνδυαστεί με οποιαδήποτε επιτυχία των ελληνικών στόχων. Νομίζω θα ήταν utopία. Η δίκη των 6. Η δίκη των 6 ουσιαστικά πρέπει να είναι η δίκη ενός ολόκληρου συστήματος. Τότε θα πρέπει να είναι. Δηλαδή, δεν θεωρώ ότι. Είναι αστείο να συζητάμε τώρα τη θανάτωση 6 ανθρώπων για ένα γεγονός το οποίο αντανακλούσε τα θέματα μέσω της κοινωνίας. Και ταυτόχρονα ενός συστήματος που δούλευε σε αυτή την κατεύθυνση πάντα. Είτε ήταν οι κυβερνήσεις της εποχής, είτε ήταν οι κυβερνήσεις, είτε ήταν τα πανεπιστήμια, είτε ήταν οι διαλέξεις, είτε ήταν οι λόγοι των νέων κοινωνικών αρχών κατά την εγκατάστασή τους. Αυτό ήταν. Μια τέτοια ψύχωση, όπως είπα πριν, η οποία τι όρισε ότι δεν είναι πεπερασμένα τα σύνορα της χώρας, μπορούν να προεκταθούν μέχρι εκεί που υπάρχει ένας αρχαίος λαός. Λέω όμως, θα είναι αδιανόητο να πιστεύω κανένας, αυτό ήταν με το οποίο θα μας έφτασε εκεί, θα ήταν αδιανόητο να πιστεύω κανένας από τον άνθρωπο που θα θέλει να δει τους συμφερόντων της Ελλάδας. Γιατί η Ελλάδα η οποία θα προέλαβε στο εσωτερικό της Τουρκίας είναι σαν να είναι μοναδική κερδισμένη του συστήματος μαζί με τα κέρδη των δυτικών στην περιοχή της Συρίας και του Λιβάνου. Θέλω να πω ότι αυτό ήταν ένα εθνικό παραμύθι. Και επειδή έχουμε μάθει να ζούμε με τα εθνικά παραμύθια, έτσι έζησαν και επί αιώνες οι πρόγονοι μας με αυτά τα εθνικά παραμύθια και φτάσαμε στο τέλος τι να είναι η δίκη των 6. Νομίζω λοιπόν ότι εκείνο που περισσότερο έχει σημασία, αν μπορεί
στη σειρά αυτή, όπως έτσι κατέληγε την προηγούμενη τοποθέτησή της, λέγοντας ότι πήγαμε να βάλουμε τα μικρά μας πόδια σε πολύ μεγάλο απόψε. Δηλαδή, κοιτάξτε, δεν σωστό, ας πούμε. Ακόμα και ο τρόπος που ερμηνεύουμε το γεγονός. Πώς το ερμηνεύουμε? Τον τρόπο που ερμηνεύουμε, ξέρετε, τις επιτυχίες των εθνικών ομάδων, του ποδοσφαίρου, του μπάσκετ. Όταν κερδίζουμε, είμαστε ωραίοι, είμαστε υπέροχοι, είμαστε οι Έλληνες, οι πιτάπλοι, είμαστε αυτό κλπ. Όταν κάνουμε, γιατί κάνουμε, δικά μας φάλματα. Όχι το άλλο δεν μπορεί να κάνει. Δικά μας φάλματα. Έτσι και το λοιπόν. Ψάχνουμε τα παιδιά, τώρα ψάχνουμε το Βενιζέλο, το πλοίο Βενιζέλο κλπ. Δεν καταλαβαίνουμε ότι το θέμα του άλλου είναι να φτιάξει εθνικό κράτος, πρώτον. Δεύτερον, ο ξένος παράγοντας. Τρίτον, η συγκυρία που δεν σε ευνοεί. Τέταρτον, ότι οι στρατιώτες πολεμάνε 10 χρόνια. Και πέμπτον, σε ένα πολιτισμικό και πληθυσμιακό περιβάλλον, στο οποίο δεν είναι και πλειοψηφικό ο ελληνικός πληθυσμός. Οπότε, πού πας? Δύο κουβέντες και από μένα, πριν μίλησα ελληνικά και ευτυχώς που υπάρχουν οι ερωτήσεις και ξέχασα τα βασικά που ήθελα να πω. Μεγάλος παράγοντας, τεράστιος παράγοντας, η Οκτωβριανή Επανάσταση. Αλλάζει τα δεδομένα, εντελώς. Αλλάζει και τα δεδομένα, όχι στην περιοχή, αλλάζει τον παγκόσμιο χάρτη, το τι γίνεται. Σε αυτή λοιπόν την τεράστια αλλαγή που φέρνει η Οκτωβριανή Επανάσταση, η Ελλάδα καταρχάς παίρνει θέση στο ένα μέτωπο εναντίον της Οκτωβριανής Επανάστασης, όταν πηγαίνει με το στρατό στην Ουκρανία. Αυτό είναι ένα θέμα πολύ σημαντικό. Πότε αλλάζουν τα πράγματα? Όταν ο Λένιν με τον Κεμάλ κάνουμε συμμαχία και μετά ο Κεμάλ με το Στάλιν. Εκεί και βέβαια θα είναι πολύ συμφέρουσα για τον Κεμάλ, γιατί τότε οργανώνεται και καλά, τότε οργανώνεται επί της ουσίας ο τουρκικός στρατός. Είπε πριν, νομίζω εσύ το είπες Τάσο ή κάποιος, κάποια απομίληση που πήρε το λόγο, ο Μουσταφά Κεμάλ σκοτώνει, δεν ξέρω αν έγινε αυτή η εκτέλεση των Ελλήνων σοσιαλιστών και κομμουνιστών, αλλά είναι σίγουρο ότι ο Μουσταφά Κεμάλ καθαρίζει όλη την ηγεσία των κομμουνιστών, των τούτων κομμουνιστών. Τους καλεί, έρχονται από την Κωνσταντινούπολη στη Τραπεζούντα και δίνει εντολή και τους πνίγουν στη Μαύρη Θάλασσα. Είναι τότε που κάνει τη συμφωνία και ενώ κομμουνιστές Τούρκοι έρχονται από την Κωνσταντινούπολη, γιατί και στο όνομα της Οκτωβριανής Επανάστασης και της εθνικής ανεξαρτησίας έρχονται να μπουν στον κεμαλικό στρατό, στο εθνικό κίνημα, εναντίον των υπεριαλιστών κλπ. Δεν θέλει ο Κεμάλ κομμουνιστές. Δεν θέλει και φάνηκε και στην πορεία ότι δεν ήθελε. Δεν ήθελε όμως να συγκρουστεί με το Λένιν για αυτό το πράγμα. Το μαθαίνει ο Λένιν βέβαια στη συνέχεια ότι έχει καθαρίσει. Όλοι δεν θυμάμαι τώρα δυστυχώς και κρίμα για μένα που δεν θυμάμαι το όνομα του μεγάλου του κομμουνιστή που πνίγεται στη θάλασσα. Και αρχίζουν και φεύγουν σιγά σιγά, φεύγουν οι κομμουνιστές να γλιτώσουν. Ένας από αυτούς σε πρώτη φάση είναι και ο Ναζιμ, ο οποίος έρθει για να πολεμήσει και κατορθώνουν να διαφύγουν για να γλιτώσουν από τον Μουσταφά Κεμάλ. Δεν είναι αυτό που πρέπει σκληρά ρεαλιστική πολιτική από τη μια μεριά του Μουσταφά Κεμάλ και από την άλλη του Λένιν και στη συνέχεια βέβαια του Στάλιν, ότι δεν μπορεί να έχει από κάτω του μία χώρα η οποία είναι η χώρα που είναι εναντίον της Επανάστασης. Εκεί πιέζουν οι μεγάλες δυνάμεις. Και εκεί βλέπουν ότι ο Μουσταφά Κεμάλ μπορεί να φτιάξει ένα αξιόλογο κράτος, το οποίο θα κρατήσει ισορροπία ανάμεσα σε Δύση Ανατολή. Αυτές είναι εκφράσεις που χρησιμοποιώ τώρα. Ο απεικιοκρατούμενος κόσμος, της Ινδίας, ο μεγάλος, κάνει το μεγάλο συνέδριο στο Βελγίο που μαζεύονται χιλιάδες μουσουλμάνοι
μουσουλμάνοι και όχι μόνο μουσουλμάνοι, Ινδοί απικιοκρατούμενοι. Και σε αυτό το συνέδριο δίνεται το πράσινο φως της υποστήριξης αυτού του απικιοκρατούμενου κόσμου στο Μουσταφά Κεμάλ. Έχουμε δηλαδή έναν κόσμο ολόκληρο που παίρνει τίποτα δεν καταλαβαίνει ή δεν φαίνεται πουθενά στα αρχεία, στις εφημερίδες, οτιδήποτε στην Ελλάδα. Δεν είναι για να πούμε τι θα έκανε αν, αλλά όταν μπαίνει σε ένα τέτοιο μεγάλο παιχνίδι και που κάνουμε τη σύγκριση με τους Βαλκανικούς, τα βαλκανικά κράτη συμμαχούν. Έχει πολύ μεγάλη σημασία και αυτό ας το έχουμε στο μυαλό μας. Συμμαχούν μεταξύ τους, δεν είναι το ένα σε ένα μεγάλο παιχνίδι, το άλλο σε ένα μεγάλο παιχνίδι και σκοτώνονται. Εδώ έχουμε, μπαίνω σε ένα μεγάλο παιχνίδι, προχωρώντας σε μια περιοχή η οποία τώρα, αν σκεφτείτε σκι σε Γυραφιών Καραφισάρα, έχω κάνει όλη τη διαδρομή του Ελληνικού στρατού στην κυριολεξία. Τρελαίνεις. Δεν υπάρχουν πληθυσμοί. Υπάρχει υποστήριξη, πληθυσμός, αφού λένε οι δόλοι φαντάροι που πάνε, που μας πηγαίνουν, βγάλτε μας από αυτό τον εφιάλτη. Προχωράνε και προχωράνε στη μέση του πουθενά. Τέλος πάντων, ο Βασίλης το είπε για το Στεριάδη, άλλο μεγάλο θέμα, αλλά για να μην σας κουράσω, εγώ θα πω ένα πράγμα. Ο Στεριάδης πάει με μία εποχή από το Βενιζέλο. Να φτιάξουν συνθήκες τέτοιες που να μπορούν οι πληθυσμοί να μην δημιουργηθεί σύγκρουση ανάμεσα στους πληθυσμούς. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τότε καλή, δεν θα ξαναπώ για ονόματα, τότε υπάρχουν τα σχέδια για να φτιαχτεί το περίφημο πανεπιστήμιο με το έμβλημα φως εξ Ανατολών. Καραθεοδωρή. Ναι, το μόνο που έχει σωθεί είναι το έμβλημα στην Εθνική Βιβλιοθήκη. Τα μαθήματα που προβλέπονται δεν είναι ούτε φιλοσοφία, ούτε φιλολογία, ούτε αυτά. Είναι ανατολικές σπουδές, Ισλαμολογία και περισσότερο σπουδές που αφορούν πιο τεχνικά θέματα, αλλά ναι, φυσικές επιστήμες και όλα αυτά. Η νοοτροπία, η εντολή δηλαδή είναι μην συγκρουστούμε, εδώ ερχόμαστε για να φτιάξουμε μία διοίκηση η οποία θα μπορεί να συσπυρώσει όλους τους πληθυσμούς. Ο Χρυσόστομος Μύρνης και κάποιοι Σμυρνοί, εδώ δεν είναι διχασμός, είναι τι υπήρχε από πριν. Η εκκλησιαρχάνη συνέχεια εξουσία και εκεί αρχίζει μεγάλη σύγκρουση. Μπαίνει στη δοξολογία, λέω αυτό και κλείνω, γιατί όταν παρασύρωμαι δεν σταματάω. Γίνεται η δοξολογία μετά την απόβαση του ελληνικού, όχι μόλις υπογράφηκε η συνθήκη των Σευρών και γίνεται η μεγάλη δοξολογία στην Αγία Φωτεινίνο, στην Διάκης, όλοι οι αρμοστές των μεγάλων δυνάμεων και ο Χρυσόστομος, ο οποίος κάνει τη λειτουργία και ξεκινάει η ομιλία. Και τον κόβει ο Στεριάδης και του λέει δεν θα μιλάς όταν υπάρχει πολιτική εξουσία. Κάνει την εξολογία και τέρμα. Και από εκεί είχε αρχίσει η κόντρα, εκεί ήταν η αποθέωση της κόντρας. Λοιπόν, να σταματήσω εδώ γιατί δεν βρίσκω. Ναι. Πέρασα το ζόρι στη ζωή μου το επαγγελματικό να πρέπει από το 1995 και για μια δεκαετία μετά να ξαναδώ τα παράλια της Μικρασίας χωρίς να έχω το κουράγιο. Ήταν ό,τι πιο δύσκολο μπορούσε να υπάρχει. Κόσμος που καταγόταν από εκεί που ξαναγύριζε, κάθε καρδιά σκαλίνη με όλες τις εντάσεις που μπορούσε να κουβαλάει. Και έμπαινε πάρα πολύ το θέμα Στεριάδη. Απόψε, όταν άκουσα τον κόσμο μας να αναφέρεται στο όνομά του, σκέφτηκα την αρχή της ομιλίας σας, ότι την ιστορία τη βλέπουμε από εδώ και πέρα. Και από εδώ και πέρα ήταν σημαντικό πρόσωπο ο Στεριάδης. Εγώ, κάνοντας αυτόν τον απολογισμό, θεωρώ πως τελικά όχι. Ναι, πόλωσε κάποιες καταστάσεις, τότε δημιούργησε σε κάποιες καταστάσεις, αλλά το παιχνίδι ήταν τόσο χοντρό και διεθνές. Έχει νόημα πια να μιλάμε για Στεριάδη. Κοιτάξτε, για τους ανθρώπους που ζούσαν την ιστορία, αυτές οι κόντρες, Στεριάδη, Μικρασιακό σύνδεσμο, ναι,
Χρυσόστομος κλπ. Εμείς εκ των υστέρων, κέρδοντας μια απόσταση και την ψυχραιμία, είναι να τοποθετήσουμε αυτές τις κόντρες, αυτή την κόντρα σε ένα συμφραζόμενο που δείχνει προς τα πού πάει η εποχή, ποιες είναι οι μεταβάσεις, τι γίνεται, γιατί γίνονται αυτές οι κόντρες. Καθόρισε όμως τις εξελίξεις. Νομίζω πως όχι. Όχι, δεν θα άλλαζε τις εξελίξεις. Δεν θα άλλαζε, δηλαδή δεν θα κλείτωνε η Σμύρνη, αν θέλετε να το πούμε έτσι. Θα κλείσω μόνο με μία πρόταση, γιατί οι ιστορικοί πρέπει να το λαμβάνουμε και αυτό υπόψη μας. Στο Παρίσι είχα γνωρίσει όταν σπούδαζα μία ηλικιωμένη κυρία Σμυρνιά και μου είπε μία φράση που μου έχει μείνει και τους ιστορικούς είναι σημαντικό αυτό. Μου λέει πήγα στη Σμύρνη, μετά από χρόνια ήταν η Σμυρνιά η ίδια και όλα αυτά. Οι Τούρκοι μου λέει πάρα πολύ ευγενικοί. Μαζί μας, πολύ ωραία περάσαμε και όλα αυτά. Όμως κορίτσι μου λέει, όσο ήμουνα στη Σμύρνη, άκουγα τις φωνές της αδελφής μου που χάθηκε και σκοτώθηκε βέβαια, τις φωνές στα αυτιά. Και σε αυτό το συναίσθημα, το αυθεντικό που κουβάλαγαν αυτοί οι άνθρωποι, έχει σημασία οι ιστορικοί να το έχουν